Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, για όσους μας παρακολουθείτε από την Ελλάδα ή την υπόλοιπη Ευρώπη. Καλώς ήρθατε. Για όσους μας παρακολουθείτε σε κάθε περίπτωση διαδικτυακά πάντα, η 36η διάλογη του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος αυτό το μήνα, 5η 29 Οκτωβρίου, με ένα θέμα το οποίο μας αφορά όλους, είτε είμαστε εργαζόμενοι, είτε πρόκειται να βγούμε στην αγορά εργασίας, είτε σε κάθε περίπτωση όσοι έχουμε εργαζόμενους στο περιβάλλον μας. Νομίζω ότι πραγματικά είναι ένα θέμα που μας αφορά όλους, το μέλλον της εργασίας, όχι μόνο έτσι όπως διαμορφώνεται το περιβάλλον, εννοώ από τις τρέχουσες συνθήκες, αυτό είναι κάτι έκτακτο, η πανδημία δηλαδή, που ενδεχομένως να επιταχύνει πολλές εξελίξεις. Το θέμα είναι πώς έχει ξεκινήσει η αλλαγή στο χώρο της εργασίας, πώς έχει αλλάξει η έννοια του εργαζόμενου και κυρίως το άγχος, η αγωνία και το αβέβαιο του μέλλοντος. Μία συζήτηση η οποία μάλλον για όσους ελάχιστα έχουμε ρίξει μια ματιά θα έπρεπε να έχει ανοίξει εδώ και δεκαετίες, καθώς τα ρομπότ, και χρησιμοποιώ λέξεις που όλοι μας χρησιμοποιούμε όταν μιλάμε για το μέλλον της εργασίας, μας έρχονται στο μυαλό, δεν είναι κάτι καινούριο, όμως τώρα εξελίσσονται, φαίνεται να εδραιώνονται περισσότερο και σίγουρα επιχειρήσεις προσανατολίζονται σε πιο, αν θέλετε, σοβαρές πια επενδύσεις σε αυτό το τομέα. Οπότε εδώ γεννάται μία σειρά ερωτημάτων και επαναλαμβάνω, μια αβεβαιότητα κυρίως για το ποιο είναι το περιβόητο μέλλον της εργασίας που μας αφορά, ξαναλέω, όλους. Σήμερα θα επιχειρήσουμε να κάνουμε μια συζήτηση έτσι ώστε να δούμε ποια είναι και πώς διαμορφώνεται η διεθνής εικόνα, ποια είναι η τάση ευρύτερα στο χώρο της εργασίας, έτσι ώστε στη συνέχεια μαζί με τους προσκεκλημένους ομιλητές, και θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για το χρόνο σας και την ανταπόκρισή σας στο σημερινό μας κάλεσμα, να μπορέσουμε να δούμε πώς προστατεύεται, πώς περνά πρώτα απ' όλα στην επόμενη φάση ο κάθε εργαζόμενος και πώς κατοχυρώνεται το προϊόν το οποίο παράγει ανεξαρτήτως κλάδου και ανεξαρτήτως τομέα στον οποίο εργάζεται. Πρέπει να πω ότι λίγες ημέρες πριν, και ενώ προετοιμάζαμε τη σημερινή μας συνάντηση, τη σημερινή μας συζήτηση στους διαλόγους, το Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ έκανε μια εκτίμηση. Ανακοίνωσε ότι μέχρι το 2025 περίπου οι μισές θέσεις εργασίας θα έχουν αντικατασταθεί από μηχανές, θα έχουν αντικατασταθεί και θα διεκπεραιώνονται από μηχανήματα. Μια εκτίμηση που για τους καλά γνωρίζοντες φαντάζει να είναι μια ευκαιρία που θα δημιουργήσει νέες θέσεις εργασίας. Για όλους τους υπόλοιπους όμως, ενδεχομένως να αποτελούμε και την πλειοψηφία, δημιουργεί αβεβαιότητα. Σίγουρα, ξαναλέω, στην καλύτερη των περιπτώσεων γεννά πάρα πολλά ερωτήματα. Σε κάθε περίπτωση, τις τελευταίες δεκαετίες έχουν συντελεστεί ραγδαίες αλλαγές στον χώρο της εργασίας, η παγκοσμιοποίηση, η τεχνολογία, η τεχνητή νοημοσύνη, αλλάζουν δραματικά αυτό που εννοούμε εργασιακό περιβάλλον, αλλάζουν την εργοδοσία, αλλάζουν τη θέση του εργαζόμενου. Στις μέρες μας έχει αλλάξει λίγο και η φυσική έννοια του γραφείου αυτό καθεαυτού. Προσπαθήσουμε να κινηθούμε σε πολλούς άξονες στη σημερινή μας συζήτηση, όπου περιμένουμε, όπως κάθε φορά, τις ερωτήσεις σας, τις τοποθετήσεις σας από όλους όσοι μας παρακολουθείτε, όπως κάθε φορά κάνοντας έναν ανοιχτό διάλογο, μία ανοιχτή συζήτηση. Είναι μαζί μας ο νομπελίστας οικονομολόγος, ο οποίος τα τελευταία χρόνια ασχολείται επισταμένος με το μέλλον της εργασίας, ο κύριος Χριστόφορος Πισαρίδης. Σας ευχαριστούμε θερμά που είστε σήμερα μαζί μας, κύριε καθηγητά, καθηγητής οικονομίας στο London School of Economics και πρόεδρος του Ινστιτούτου για το Μέλλον της Εργασίας στη Μεγάλη Βρετανία, ο οποίος μάλιστα προείσταται της Επιτροπής που έχει συντάξει σχέδιο για την ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας, τη λεγόμενη έκθεση Πισαρίδη. Είναι μαζί μας η κυρία Σταματίνα Γιαννακούρου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Γιαννακούρου, και εσάς για τη σημερινή σας παρουσία. Επίκουρη καθηγήτρια Νομικής Σχολής Ευρωπαϊκού Πανεπιστημίου Κύπρου, η οποία εξειδικεύεται στο εργατικό δίκαιο, ένα πάρα πολύ ευαίσθητο και ευμετάβλητο όμως κομμάτι, το οποίο γίνεται πιο επίκαιρο από ποτέ, και λέω από ποτέ γιατί κάθε φορά οφείλει να είναι επίκαιρο το εργατικό δίκαιο. Και μαζί μας ο κύριος Γιώργος Ζαρκαδάκης. Έχουμε ξανασυναντηθεί στο περιβάλλον διαλόγων, κύριε Ζαρκαδάκη. Ευχαριστούμε θερμά και για τη σημερινή σας παρουσία, ειδικό στην εφαρμογή της τεχνητής νοημοσύνης στην εργασία, συγγραφέας και digital lead στη Willis Towers Watson, για να προσπαθήσουμε να προσεγγίσουμε τους κυριότερους άξονες που θα μας δώσουν πρώτα απ' όλα να κατανοήσουμε
τι είναι αυτό το οποίο διαφαίνεται ως τάση και διαμορφώνει την επόμενη μέρα για αυτό που ονομάζουμε το μέλλον της εργασίας, για να μπορέσουμε να δούμε και στο μετασχηματισμό, στη μετάβαση δηλαδή, πώς θα εξασφαλιστούν θέσεις εργασίας, κυριολεκτικά και μεταφορικά ταυτόχρονα για όλους. Σύντομη υπενθύμηση, αν και γνωρίζετε όλοι τους τρόπους επικοινωνίας που περιμένουμε τα μηνύματά σας, περιμένουμε τις ερωτήσεις σας. snfdialogues.org/questions, βλέπετε και τους τρόπους επικοινωνίας. Φυσικά στο mail μας, snfdialogues@snf.org, και στα social media μας βρίσκεται στο Facebook και στο Instagram. Έρχομαι κατευθείαν σε εσάς. Πριν μπούμε στη συζήτησή μας, θα ήθελα ένα πρώτο σχόλιο, αν θέλετε μια εισαγωγική τοποθέτηση επί του θέματος, καθώς η παγκόσμια οικονομία βρίσκεται σε διαρθρωτικό μετασχηματισμό, κάτι που πολλοί ονομάζουν τέταρτη βιομηχανική επανάσταση. Το ερώτημα είναι τι φέρνει το μέλλον της εργασίας και πού, κατά την δική σας γνώμη, ο καθένας θα πρέπει να εστιάσουμε και το ενδιαφέρον μας. Κύριε Πισαρίδη, αν θέλετε να ξεκινήσουμε μαζί σας. Ναι, ευχαριστώ. Καλησπέρα σε όλους. Λοιπόν, το μέλλον της εργασίας. Το μέλλον της εργασίας, όπως έχετε ακούσει, με απασχολεί εδώ και αρκετά χρόνια. Θα μιλήσω λίγο για το πώς βλέπουν οι οικονομολόγοι σήμερα το μέλλον της εργασίας σε σχέση με την τεχνολογία και κυρίως τι ξέρουμε ως τώρα από οικονομικές έρευνες, τι συμβαίνει στη εργασία, σε 2 λεπτά. Λοιπόν, οι σημερινές κοινωνίες, περισσότερο από ποτέ, βρίσκονται σε μια κατάσταση αλλαγής και εξέλιξης, εξαιτίας κυρίως νέων τεχνολογιών. Οι τεχνολογίες που φέρουν τις μεγαλύτερες αλλαγές σήμερα στην αγορά εργασίας είναι οι ψηφιακές και είναι βασισμένες στους ηλεκτρονικούς υπολογιστές και στην τεχνητή νοημοσύνη. Ο αριθμός των ρομπότ στη βιομηχανία ανεβαίνει συνέχεια, όπως έχετε πει, και ήδη πολλοί κλάδοι, όπως για παράδειγμα η κατασκευή αυτοκινήτων, βασίζεται πάνω στα ρομπότ σχεδόν εξ ολοκλήρου. Στις υπηρεσίες, οι ηλεκτρονικοί υπολογιστές έχουν πλέον γίνει ρουτίνα. Η εμπειρία πολλών ανεπτυγμένων χωρών μας διδάσκει πως οι ηλεκτρονικοί υπολογιστές με τα λογισμικά τους προγράμματα έχουν κλέψει θέσεις εργασίας από μια μεσαία τάξη δεξιοτήτων και τα ρομπότ αντικαθιστούν κυρίως εργαζόμενους με χαμηλότερες δεξιότητες. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι κάτι το διαφορετικό, γιατί έχει την ικανότητα να πάρει αποφάσεις σε ένα περιβάλλον οικονομικό, σε μια εταιρεία, χωρίς ανθρώπινη βοήθεια. Σε αντίθεση με λογισμικά προγράμματα ανθρώπινη βοήθεια. Σε αντίθεση με λογισμικά που χρειάζονται προγραμματισμό από ανθρώπινα χέρια. Γι' αυτό τον λόγο βρισκόμαστε σήμερα μπροστά σε μια εξέλιξη με αβέβαια αποτελέσματα και για να την αντιμετωπίσουμε σωστά χρειάζεται καλός προγραμματισμός και μια σωστή στρατηγική. Και για πρώτη φορά απειλούνται θέσεις μεγαλύτερης εξειδίκευσης από την τεχνητή νοημοσύνη εν αντιθέσει προς ρομπότ. Λοιπόν, η καλύτερη προετοιμασία που μπορεί να πάρει ένας νέος σήμερα για να αντιμετωπίσει τις αλλαγές στην αγορά εργασίας είναι μια γενική μόρφωση που οπωσδήποτε συμπεριλαμβάνει μαθήματα στις θετικές επιστήμες και στα μαθηματικά. Αυτό που λέμε στα αγγλικά STEM, Science, Technology, Engineering, Mathematics. Από εκεί και πέρα η μόρφωση δημιουργεί έναν άνθρωπο με πολλές γνώσεις, αλλά όχι με μεγάλη εξειδίκευση. Εκτός φυσικά μιλούμε για διδακτορικούς φοιτητές και άλλους με εκπαίδευση σε παρόμοια ψηλά επίπεδα. Η επαγγελματική εξάρτηση πρέπει να γίνεται από τις εταιρείες τις ίδιες μετά την πρόσληψη προσωπικού με βοήθεια από το κράτος. Η μεγαλύτερη πρόκληση που θα αντιμετωπίσουν οι σημερινοί νέοι είναι η μετάβαση από εργασία σε εργασία σε μια περίοδο που οι ανάγκες της οικονομίας θα αλλάζουν ραγδαία. Δεν μπορούμε να πούμε σήμερα τι ακριβώς θα είναι, αλλά μπορούμε να πούμε πως θα υπάρξουν αλλαγές οπωσδήποτε. Για να πετύχουν σε αυτή τη μετάβαση οι νέοι χρειάζονται ευελιξία στην εξειδίκευσή τους και να είναι πάντα έτοιμοι να εκπαιδευτούν σε μια νέα εξειδίκευση για να ξεκινήσουν μια νέα καριέρα που θα τους παρουσιαστεί στο μέλλον. Αυτά ήθελα να πω. Ελπίζω να μην έχω απαγοητεύσει πολλούς νέους και θα επεκταθώ αργότερα αν
μου δοθεί ευκαιρία. Σίγουρα και θα επεκταθούμε, κύριε Πισαρίδη, και σας ευχαριστώ για την πρώτη σας τοποθέτηση και θα υπάρξει ο χρόνος και ο χώρος, γιατί θίξατε αρκετά σημεία να επανέλθουμε, διότι ένα ερώτημα είναι βεβαίως τι γίνεται με τους νεότερους που περιμένουν για να βγουν στην αγορά εργασίας. Ένα άλλο μεγάλο ερώτημα όμως τι γίνεται και με όσους βρίσκονται στην αγορά εργασίας και δεν είναι οι νεότεροι, αλλά είναι οι εργαζόμενοι αυτή τη στιγμή, οι οποίοι και αγωνιούν, αν θέλετε, για το αν θα καταφέρουν να ακολουθήσουν από πλευράς γνώσης την επόμενη εποχή, η οποία είναι τώρα ουσιαστικά. Κύριε Ζαρκαδάκη, ο λόγος εσάς, μία πρώτη εισαγωγική τοποθέτηση. Ευχαριστώ πολύ και καλησπέρα σε όλους σας. Θα ήθελα να προσεγγίσω το θέμα μέσα από τον κόσμο των επιχειρήσεων, που είναι ο κόσμος στον οποίο εργάζομαι. Στη Willis Towers Watson ηγούμε μιας ομάδας που δουλεύουμε πολύ κοντά με τις περισσότερες εταιρείες, τις μεγάλες εταιρείες στον κόσμο, οι οποίες ήδη κάνουν μεγάλες επενδύσεις σε αυτοματοποιήσεις. Ένας από τους στόχους των εταιρεών είναι να αυξήσουν την ανταγωνιστικότητά τους. Και αυτό το πετυχαίνουν μέσω δύο μοχλών κυρίως. Ο ένας είναι να μειώσουν το κόστος και το άλλο να αυξήσουν την ανθρώπινη παραγωγικότητα. Και ο τρόπος με τον οποίο επιτυχάνουν αυτό είναι κυρίως μέσα από την τεχνολογία. Και αυτό το κάνουν εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Θα μπορούσαμε να πούμε από πάντα, σίγουρα όμως από την εποχή του 18ου αιώνα με την πρώτη βιομηχανική επανάσταση. Τι γίνεται όμως, γιατί είναι διαφορετική η δικιά μας εποχή. Όταν οι εταιρείες κοιτάνε τις επιχειρησιακές τους διαδικασίες και προσπαθούν να σκεφτούν τι τεχνολογία να χρησιμοποιήσουν, τώρα τους δίδεται η ευκαιρία να αυτοματοποιήσουν βήματα σε αυτές τις διαδικασίες που μέχρι σήμερα χρειάζονταν ανθρώπους να τα κάνουν. Για παράδειγμα, διαδικασίες οι οποίες απαιτούν κάποια γνωσιακή διεργασία. Φερρυπίν, έρχεται ένα κείμενο, κάποιος πρέπει να το διαβάσει, να το συνοψίσει, να το αντιληφθεί και μετά να πράξει κάτι. Αυτό λοιπόν το βήμα τώρα είναι εφικτό να αυτοματοποιηθεί πλήρως με την τεχνητή νοημοσύνη. Τι σημαίνει λοιπόν αυτό για τις εταιρείες? Σημαίνει ουσιαστικά τον ανασχεδιασμό ολόκληρων ρόλων μέσα στις εταιρείες, ολόκληρων εργασιακών ρόλων. Αυτό μπορεί να γίνει με δύο τρόπους. Είτε να καταργηθεί τελείως ο ρόλος, εάν ο ρόλος, για παράδειγμα, αποτελείται από βήματα τα οποία πλήρως μπορούν να αυτοματοποιηθούν. Σας δίνω ένα παράδειγμα: ο οδηγός ενός φορτηγού. Εάν κάποια στιγμή έχουμε αυτόνομα οχήματα, αυτοί οι ρόλοι και αυτές οι θέσεις εργασίας, που υπάρχουν χιλιάδες θέσεις εργασίας για αυτόν τον ρόλο, θα καταργηθούν αναμφίβολα. Αλλά άλλοι ρόλοι δεν θα καταργηθούν εξ ολοκλήρου. Απλά βήματα μέσα σε αυτούς τους ρόλους θα αυτοματοποιηθούν. Τι σημαίνει λοιπόν, τι αποτέλεσμα έχει αυτό? Αυτό έχει αποτέλεσμα την αύξηση της ανθρώπινης παραγωγικότητας. Γιατί? Διότι ελευθερώνεται χρόνος για αυτούς τους εργαζόμενους και δίδεται ευκαιρία σε αυτούς τους εργαζόμενους να κάνουν βήματα εργασίας τα οποία έχουν μεγαλύτερη αξία. Με τη σειρά του αυτό έχει δύο μεγάλα αποτελέσματα που νομίζω ότι αυτά είναι που θα μας ίσως κεντρήσουν το ενδιαφέρον αυτή τη στιγμή. Το ένα είναι ότι χρειάζεται συνεχής επανεκπαίδευση. Αυτό είναι το ένα αποτέλεσμα αυτής της διαδικασίας. Γιατί αυτή η αυτοματοποίηση δεν έχει τέλος. Θα συνεχίζεται καθώς βελτιώνονται αυτά τα συστήματα συνέχεια. Οπότε είναι το θέμα της συνεχής επανεκπαιδεύσεως. Και το δεύτερο πολύ σημαντικό είναι η εργασιακή ρευστότητα. Δηλαδή, οι εργασίες του παρόντος και του μέλλοντος δεν θα μοιάζουν σε τίποτα με τις εργασίες του πατέρα μας και του παππού μας και της γιαγιάς μας, όπου δουλεύανε 20-30 χρόνια σε μια επιχείρηση, σε ένα συγκεκριμένο επάγγελμα. Και έτσι θα ήθελα να συμφωνήσω πάρα πολύ με αυτό που είπε ο κύριος Πισαρίδης σχετικά. Χρησιμοποίησε τον όρο ευελιξίας. Η ανταγωνιστικότητα είναι θέμα προσωπικό του καθενό μας, να είμαστε ανταγωνιστικοί, εταιριών φυσικά όπως ανέφερα, αλλά και χωρών ολοκλήρων. Άρα και εμείς, σαν άτομα, σαν εταιρείες και σαν χώρες, θα πρέπει να είμαστε ευέλικτοι για να μπορέσουμε να είμαστε ανταγωνιστικοί στο μέλλον. Ευέλικτοι ως προς τις δομές, ευέλικτοι στο πώς εμείς προσωπικά επανεκπαιδευόμαστε, ευέλικτοι κοινωνικά στο πώς απορροφούμε αυτή τη ρευστότητα την εργασιακή, ώστε οι άνθρωποι να έχουν κάποιο είδους ασφάλειας όταν θα πρέπει να μεταβούν από τη μία εργασία στην άλλη και αυτή η μετάβαση μπορεί να πάρει ένα συγκεκριμένο χρόνο. Αυτά είναι τα θέματα με τα οποία πρέπει να παλέψουμε, αν θέλετε, και να βρούμε λύσεις. Και θα τις βρούμε τις λύσεις μόνο αν αλλάξουμε, κατά την άποψή μου, το μυαλό μας και καταλάβουμε ότι τώρα μπαίνουμε σε μια τελείως διαφορετική εποχή από αυτές που έχουμε ζήσει μέχρι σήμερα. Κρατώ ως ένα από τα πολλά που θίξατε, κύριε Ζαρκαδάκη, την αξία της μετεκπαίδευσης. Γιατί εδώ πέρα υπάρχει και ένα κόστος, υπάρχει και μια ευθύνη και θα αποτελέσει ένα ολόκληρο κεφάλαιο και άξονα στη σημερινή μας συζήτηση. Ποιος θα αναλάβει αυτά τα δύο? Κυρία Γιαννακούρου, ένα σύντομο σχόλιο και από εσάς. Το μέλλον της εργασίας είναι ήδη εδώ. Η πανδημία το επιταχύνει, αλλά ταυτόχρονα και το επιβραδύνει. Θα εξηγήσω τι εννοώ. Καταρχάς, δεν μπορούμε να συζητήσουμε για το μέλλον της εργασίας χωρίς να κάνουμε αναφορά στην πανδημία αυτή τη στιγμή.
είναι επιταχυντής εξελίξεων, ακριβώς γιατί αλλάζει την αντίληψή μας για την εργασία και τη σχέση της με την ιδιωτική ζωή του κάθε ατόμου. Δημιουργεί νέες, πιο ευέλικτες αλλά και πιο αυτόνομες μορφές εργασίας που συνδέονται με την εργασία από απόσταση και που απαιτούν περισσότερες δεξιότητες και νέες δεξιότητες από τους εργαζομένους, αλλά και νέες μορφές ηγεσίας από την πλευρά των επιχειρήσεων. Οι νέες αυτές δεξιότητες σίγουρα προϋποθέτουν περισσότερη ευελιξία, περισσότερη αυτονομία, περισσότερη προσαρμοστικότητα, περισσότερη ανθεκτικότητα, αλλά και ανάπτυξη μαλακών δεξιοτήτων, στις οποίες μπορούμε να αναφερθούμε στη συνέχεια. Αλλά και από την πλευρά των επιχειρήσεων, απαιτείται ένα νέο μοντέλο ηγεσίας, το οποίο θα βασίζεται στην συναισθηματική νοημοσύνη και στην ενσυναίσθηση και θα λαμβάνει υπόψη του διάφορες παραμέτρους της ανθρώπινης υπόστασης, με τις οποίες συνδέονται τα θέματα υγείας αλλά και της ψυχικής υγείας που κατέστησαν αυτή τη στιγμή επίκαιρα. Επίσης, θα πρέπει να πούμε ότι παράλληλα με όλες αυτές τις εξελίξεις αναδεικνύονται και νέες ανισότητες μέσω της πανδημίας. Έρχονται στο προσκήνιο ανισότητες, οι οποίες θα πρέπει να αντιμετωπιστούν αυτή τη στιγμή μέσα από συνέργεια των κυβερνήσεων, των κοινωνικών εταίρων, δηλαδή οργανώσεων εργοδοτών και εργαζομένων και των επιχειρήσεων, και στις οποίες θα έχουμε τη δυνατότητα να αναφερθούμε στη συνέχεια. Είπα επίσης ότι η πανδημία επιβραδύνει κάποιες εξελίξεις. Και το λέω αυτό γιατί λόγω του επίγοντος χαρακτήρα που έχει η κατάσταση στην οποία ακόμα βιώνουμε, τα μέτρα που εφαρμόζουμε κινούνται γύρω από ορισμένους άξονες και μπορεί να είναι καθαρά συγκυριακά αυτή τη στιγμή. Δεν σημαίνει ότι όλα τα μέτρα τα οποία εφαρμόζουμε κατά τη διάρκεια της πανδημίας θα είναι και αυτά τα οποία θα παραμείνουν και στη συνέχεια. Ναι. Αυτό λοιπόν μπορεί να δημιουργεί και ένα είδος συσκότησης. Παραδείγματος χάρη ως προς το ρόλο και τη χρησιμότητα της εξαποστάσεως εργασίας και της τηλεργασίας. Από κάποιους δαιμονοποιείται αυτή η μορφή εργασίας. Γιατί η πανδημία δεν αφήνει να φανούν και τα πλεονεκτήματά της. Λόγω του ότι όλες αυτές οι μορφές ευελιξίας που εφαρμόζουμε τώρα κατά τη διάρκεια της πανδημίας έχουν το χαρακτηριστικό ότι έχουν αναγκαστικό χαρακτήρα. Επιβάλλονται δηλαδή ως λύσεις ανάγκης και δεν έρχονται και ως ελεύθερη επιλογή του ατόμου, του εργαζομένου. Πάντως, κυρία Γιαννακούρου, αν μου επιτρέπετε, και σε αυτό, έτσι όπως το περιγράφετε το πλαίσιο και στο έκτακτο ουσιαστικά πέραν της όλης πορείας μέσα στη μεγάλη εικόνα, έχει ανοίξει ήδη η συζήτηση, ακόμα και υπό αυτές τις συνθήκες, ποιο είναι το πλαίσιο προστασίας. Δηλαδή, και πάλι, ποιο είναι το πλαίσιο εκείνο το οποίο θα ορίζει ακόμα και τις ώρες, τον τρόπο, την ποιότητα και την ποσότητα τηλεεργασίας στην τρέχουσα τουλάχιστον συνθήκη. Θα αναφερθούμε δε και στην ομαδική εργασία ως μια μεγαλύτερη τάση και βέβαια ως τάση, έτσι όπως διαγράφετε και την περιγράψατε τους τελευταίους μήνες, κοντά 12 μήνο από τότε που εμφανίστηκε η πανδημία στον πλανήτη τον περασμένο Δεκέμβριο. Θέλω, κύριε Ζαρκαδάκη, μπαίνοντας πια στην κουβέντα μας, να ξεκινήσουμε, αν θέλετε, και ας μου επιτραπεί λίγο και από τα πιο απλά, αλλά νιώθω ότι υπάρχει ανάγκη να κάνουμε έναν διαχωρισμό και να εξηγήσουμε ποιες είναι οι διαφορές, ή για να το διατυπώσω καλύτερα, τι εννοούμε όταν λέμε τεχνητή νοημοσύνη και όταν λέμε τεχνολογία. Για παράδειγμα, μπορείτε να μας εξηγήσετε με απλά λόγια, να το καταλάβουμε όλοι, δεν είμαστε μηχανικοί υπολογιστών, τι είναι η τεχνητή νοημοσύνη? Καταρχήν, ο όρος τεχνολογία είναι ένας γενικός ρόλος που περιγράφει οποιοδήποτε εργαλείο χρησιμοποιεί ο άνθρωπος για να κάνει μια συγκεκριμένη εργασία. Οι προγονείς μας χρησιμοποιούσαν πέτρες στη λίθινη εποχή. Αυτό ήταν ένα εργαλείο και ήταν η τεχνολογία της παλαιολιθικής εποχής. Οπότε, ο όρος τεχνολογία είναι ένας όρος γενικός. Με τον όρο τεχνητή νοημοσύνη εννοούμε ένα κλάδο της πληροφορικής, όπου προσπαθούμε να φτιάξουμε υπολογιστικά συστήματα τα οποία συμπεριφέρονται με τέτοιο τρόπο που θα αναγνωρίζαμε έναν άνθρωπο αν συμπεριφέρονταν με τον ίδιο τρόπο. Για παράδειγμα, συστήματα τα οποία μπορούν να αναγνωρίσουν εικόνες, να καταλάβουν φυσική γλώσσα ή ακόμα να πάρουν αποφάσεις πάνω σε πολύπλοκα προβλήματα. Οπότε αυτός είναι ένας πολύ συνοπτικός ορισμός, αν θέλετε, της τεχνητής νοημοσύνης. Και απλά να συμπληρώσω ότι έχει μια ιστορία 60 ετών, δεν είναι πρόσφατα. Εκεί θα πήγαινα τώρα, κύριε Πισαρίδη, σε εσάς, ότι διαβάζουμε, το είπα και στην εισαγωγή, ή ακούμε ή χρησιμοποιούμε
τα ρομπότ, ότι θα μπουν, ότι θα εισέλθουν. Όμως δεν είναι κάτι καινούριο τα ρομπότ στο χώρο εργασίας. Το ερώτημα, αν το αντιλαμβάνομαι και εγώ και αν το διατυπώνω σωστά, είναι τι αναμένεται να αλλάξει. Γιατί ήδη οι μηχανές υπάρχουν. Ας πω, τα ρομπότ πάνε πίσω πολλά χρόνια. Η μεγάλη διαφορά των τελευταίων χρόνων, δηλαδή ας πούμε είναι σχεδόν μια επανάσταση που έχει γίνει στην τεχνολογία των ρομπότ, είναι ότι έχουν αποκτήσει δική τους ικανότητα να κινούνται. Δηλαδή τα ρομπότ της παλιάς εποχής που πάνε πολλά χρόνια, η λέξη ρομπότ χρησιμοποιήθηκε για πρώτη φορά το 1920. Είναι τσέχικη λέξη από ό,τι ξέρω. Τότε τα ρομπότ ήταν στερεωμένα στο πάτωμα και το μόνο που μπορούσαν να κάνουν είναι να κινούν χέρια. Οπότε υπήρχε μια γραμμή, το assembly line, ας πούμε, που λέμε στη βιομηχανία, και περνούσε από μπροστά από τα ρομπότ και βάζανε πάνω καρφιά, εξαρτήματα και τέτοια. Τώρα τα ρομπότ κινούνται ανεξάρτητα και αυτή η ανεξάρτητη κίνηση των ρομπότ και η αυτόνομη κίνηση, δηλαδή τα ίδια τα ρομπότ μπορείς να τα προγραμματίσεις να κινούνται, ξεκίνησε ας πούμε το 1990. Από τότε ξεκίνησε η πραγματική χρήση ρομπότ στη βιομηχανία. Τώρα όταν λένε πολλοί πως τα ρομπότ θα μας πάρουν τις δουλειές και θα γίνει μεγαλύτερη χρήση και τέτοια, δεν εννοούν ρομπότ, εννοούν μηχανήματα ηλεκτρονικούς με τεχνητή νοημοσύνη. Δηλαδή τα ρομπότ, αυτό που κινείται από μόνο του, ας πούμε τα ρομπότ που χρησιμοποιεί η Amazon στις αποθήκες της για να κουβαλάνε κουτιά, δεν είναι ρομπότ όπως βλέπουμε στον κινηματογράφο ή στα τέτοια. Είναι μια πλατφόρμα κανονικά με 4 τροχούς από κάτω και ένα κομπιουτεράκι τόσο εκεί και κινείται μόνη της. Αυτά είναι περιορισμένη χρήση αυτών των ρομπότ. Αυτό που έχει σημασία τώρα και που απειλούνται τόσες πολλές θέσεις εργασίας είναι όταν μπει τεχνητή νοημοσύνη σε ένα μηχάνημα. Και συνήθως αυτά τα μηχανήματα που έχουν τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι ρομπότ που κινούνται πάνω κάτω. Είναι ένας ηλεκτρονικός υπολογιστής που κάθεται στο γραφείο. Μπορεί να είναι ρομπότ. Αλλά τεχνητή νοημοσύνη πρέπει να αναφέρουμε και να φοβόμαστε, όπως είπε και ο κύριος Ζαχαράκης. Τώρα, θα ήθελα να πω κάτι. Το Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ που είχατε αναφέρει στην αρχή, παρά το ότι εκτιμώ απίστευτα τη δουλειά που κάνουν και έχω μάθει πολλά πράγματα από το Davos που πήγε, φέτος φυσικά δεν έχει γίνει, αλλά πάω εδώ κάθε χρόνο εδώ και το 7-8 χρόνια. Δεν συμφωνώ όμως με τον τρόπο που υπολογίζουν το πόσες θέσεις εργασίας θα χαθούν. Δηλαδή ο τρόπος που τα υπολογίζουν αυτά είναι, λένε, αν και δεν έχω δει την τελευταία μελέτη, αλλά ο τρόπος που το κάνουν στο παρελθόν είναι η ίδια ομάδα που τα κάνει, που προφανώς θα συνεχίζουν. Βασικά λένε, ας κοιτάξουμε τις ικανότητες που βρίσκουμε σήμερα στα ρομπότ και στη τεχνητή νοημοσύνη και ας τις συγκρίνουμε με το τι δεξιότητες χρειάζονται για την κάθε θέση εργασίας. Και όταν δουν πως μια δεξιότητα είναι κάτι που μπορεί να κάνει ένα μηχάνημα, έστω αν είναι ρομπότ ή αν είναι υπολογιστής, λένε πάει και αυτή η θέση. Η οικονομία δεν δουλεύει όμως με αυτόν τον τρόπο και μου κάνει εντύπωση που το επιμένουν, ίσως γιατί ο Klaus Schwab, ο πρόεδρος και ιδρυτής, έχει γράψει βιβλία για τέταρτη βιομηχανική επανάσταση. Το σπρώχνει πολύ το θέμα. Αλλά δεν είναι έτσι που εργάζεται. Βασικά μια εταιρεία θα το κάνει αυτό αν τη συμφέρει. Και αν τη συμφέρει θα εξαρτάται από τι εργατικό προσωπικό μπορεί να έχει, πώς θα το αντιμετωπίσουν οι επενδυτές στην εταιρεία. Για να σας φέρω ένα παράδειγμα. Πριν 2 χρόνια ο πρόεδρος της BlackRock, που είναι η μεγαλύτερη επενδυτική εταιρεία στον κόσμο, λέγεται Larry Fink, είχε γράψει ένα γράμμα στους διευθυντές των εταιριών στις οποίες επενδύουν και τους λέει, μην επιδιώκετε μόνο να αυξάνετε τα κέρδη σας και τίποτα άλλο και να μην σκέφτεστε στο προσωπικό σας. Θα πρέπει να κοιτάξετε και το περιβάλλον, η κλιματική αλλαγή,
τις επιθυμίες, την ευτυχία, την ευχαρίστηση, ας πούμε, που παίρνει το προσωπικό σας από τη δουλειά που κάνατε, αυτό που λέγεται stakeholder objectives. Όταν κάποιος σαν τον Think σου λέει κάτι τέτοιο, σημαίνει πως οι εταιρείες δεν θα πάνε να φέρουν την τεχνητή νοημοσύνη και τα ρομπότ να αντικαταστήσουν τους εργάτες τους. Είναι κατανοητό και αν το μεταφέρω σωστά, αναφέρθηκε νωρίτερα και η κυρία Γιαννακούρου στην ανάγκη για πιο αυξημένη συναισθηματική νοημοσύνη. Κάτι το οποίο, όπως θα μας πείτε και στη συνέχεια, κυρία Γιαννακούρου, το είχατε θίξει και σε συζήτηση των προηγούμενων ημερών που είχαμε, απαιτείται πια από το νέο μοντέλο management που θα υιοθετήσουν οι επιχειρήσεις και οι εταιρείες που θα θελήσουν και θα προχωρήσουν σε περαιτέρω επένδυση στην τεχνητή νοημοσύνη. Κύριε Πισαρίδη, σε μια έκθεσή σας στο Ινστιτούτο για το Μέλλον της Εργασίας με τίτλο «Το μέλλον της καλής εργασίας», και θέλω να μας εξηγήσετε τι ορίζεται ως καλή εργασία, αναφέρεται ότι οι πιο πιεστικές ανάγκες της κοινωνίας συνδέονται με την αντιμετώπιση των κοινωνικών και οικονομικών ανισοτήτων. Πρέπει, γράφεται, να βρούμε καλύτερους τρόπους για να αυξήσουμε και να διανύμουμε τον πλούτο και να μετατοπίσουμε τους πόρους ώστε να αυξήσουμε το βιωτικό επίπεδο, να προωθήσουμε την ανάπτυξη του ανθρώπου και να μειώσουμε τη φτώχεια. Και όλα αυτά σημειώνεται ότι πρέπει να γίνουν ταυτόχρονα. Αναφέρεστε λοιπόν στην ανάγκη για καλές δουλειές. Το ερώτημα είναι τι καθιστά μια εργασία καλή, τόσο για τον εργαζόμενο, όπως περιγράψατε, όσο και για την ανάπτυξη της οικονομίας. Ακριβώς, και πιστεύω αυτό είναι το πιο σοβαρό πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε σήμερα με τις νέες τεχνολογίες. Όχι το χάσιμο των θέσεων εργασίας, γιατί θα δημιουργηθούν νέες θέσεις που θα μπορέσουν να πάρουν αυτοί που χάνουν, αλλά η ανισότητα. Γιατί οι νέες τεχνολογίες, από τη φύση τους, προκαλούν μεγαλύτερη ανισότητα στην αγορά. Είναι λόγω παγκοσμιοποίησης, λόγω του ότι μια μεγάλη εταιρεία έχει περισσότερη παραγωγικότητα και ανταγωνιστικότητα με τις νέες τεχνολογίες παρά την παλιά εποχή που ήταν κυρίως μικρότερες εταιρείες, καταστήματα που μπορεί κάποιος να δουλέψει χωρίς μεγάλες ανισότητες. Η βιομηχανία, η μεταποίηση, δηλαδή δεν έχει έμφυτη την ανισότητα μέσα, μέχρι που ο ίδιος ο Ford, το εμπορίο Ford, που ο πρώτος που δημιουργήσει αυτοκίνητα ήταν ένα πιο πλούσιος από τους εργάτες του, αλλά η διαφορά μεταξύ του πλούτου του Ford και αυτού που εργαζόταν στο εργοστάσιο δεν είναι τόσο μεγάλη όπως η διαφορά σήμερα μεταξύ του Bill Gates, ας πούμε, της Microsoft και αυτού που προγραμματίζει την Microsoft, ή του Bezos στην Amazon και αυτού που παίρνει τα κουτιά στα σπίτια. Και αυτό το πρόβλημα είναι τεράστιο. Αυτό που λέμε με καλή εργασία είναι καλές συνθήκες εργασίας, κυρίως για αυτούς που κυκλοφορούν στους δρόμους και δεν έχουν συμβόλαια μόνιμα, αυτό που λέγεται gig economy. Αυτό, ας πούμε, η οδηγή της Uber. Προφανώς θα υπάρχει Uber στην Ελλάδα. Δεν έχουν, τουλάχιστον τώρα δεν έχουν την ίδια προστασία στην εργασία τους όπως ένας οδηγός ταξί, για παράδειγμα. Οι συνθήκες εργασίας αυτές, δηλαδή πόση ασφάλεια αισθάνεται κάποιος στην εργασία, και για το εισόδημα και για σύνταξη και για κοινωνική προστασία αν χάσει τη δουλειά του. Μετά είναι ο μισθός που παίρνει. Όπως είχα πει, η μισθολογία στα χαμηλά επίπεδα είναι πολύ πιο χαμηλή από τη μισθολογία στο management. Και αυτό που λέμε, αυτό που εννοούμε με καλή εργασία, και γι' αυτό φτιάξαμε και το Ινστιτούτο του Μέλλοντος της Εργασίας στο Λονδίνο, είναι για να πείσουμε κυβερνήσεις, να κάνουμε προτάσεις για να αποφευχθεί αυτή η μεγάλη ανισότητα. Δεν είναι εύκολο πρόβλημα και είναι ακόμα πιο δύσκολο να πείσεις κάποιο πολιτικό.
Επιγραμματικά, ήδη πρέπει να πω ότι έχουν φτάσει πάρα πολλά ερωτήματα του κόσμου, οπότε θα πρέπει σιγά σιγά να αρχίσουμε να τα βάζουμε στην κουβέντα μας για να ανοίξει ο διάλογος. Οπότε θα ήθελα έτσι λίγο να τα προλάβουμε όσο το δυνατόν περισσότερα από όλα τα σημεία της συζήτησης. Ποιοι κλάδοι της οικονομίας πιστεύετε ότι θα επηρεαστούν έστω πιο άμεσα, κύριε Πισαρίδη? Θα επηρεαστούν από τι? Από την τεχνολογία. Από την τεχνολογία. Πρώτα είναι οι κλάδοι που βασίζονται στην διαχείριση στοιχείων. Γιατί τώρα υπάρχουν τόσα πολλά στοιχεία σε μηχανήματα μέσα και η τεχνητή νοημοσύνη είναι τόσο ικανή να παίρνει αποφάσεις με βάση τα στοιχεία, που αν είναι κάτι που μπορεί να προγραμματιστεί με βάση στατιστικά στοιχεία, σιγά σιγά θα χαθεί. Θα χαθούν αυτές οι θέσεις. Ήδη αρχίσαν και χάνουν πολλές, ακόμα και στην Ελλάδα. Και ακόμα περισσότερο στις χώρες της Βόρειας Ευρώπης, για παράδειγμα, στη Σουηδία, ας πούμε. Μετά τώρα, με τα ρομπότ, ξέρουμε πάνω κάτω, είναι οι θέσεις στη μεταποίηση, οι οποίες έχουν χαθεί σχεδόν καθόλου. Δηλαδή, αν πάει να δουλέψει τώρα κάποιος στη βιομηχανία αυτοκινήτων, δεν θα φτιάχνει αυτοκίνητα, θα κάνει κάτι άλλο. Θα κάνει καφέδες, ξέρω, ή θα μπει μέσα στο management ή στη διαφήμιση, τέτοια πράγματα. Οι θέσεις που πάντα θα μείνουν σε ανθρώπινα χέρια είναι αυτές που χρειάζονται περισσότερη νοημοσύνη που δεν βασίζεται σε στατιστικά στοιχεία. Δηλαδή στην υγεία, για παράδειγμα. Και στην υγεία κυρίως όχι προβλήματα σωματικά, αλλά προβλήματα πνευματικά, ας πούμε. Δηλαδή δεν θα μπορέσει ένα μηχάνημα ποτέ να δει κάποιο άρρωστο, να του μιλήσει ο άρρωστος και αμέσως να του πει τι να κάνει. Χρειάζεται πάντα ο καλός ανθρώπινος τρόπος για να καταλάβει τις αντιδράσεις, θα κοιτάξει πώς κινείται, πώς απαντά, πώς τον βλέπει. Με βάση αυτά θα πάρει απόφαση και βρισκόμαστε πολύ πολύ πίσω στην τεχνητή νοημοσύνη, με ικανότητα να κάνει αυτό. Μετά ο μεγαλύτερος κλάδος είναι της υγείας. Ο ίσως εξίσου μεγάλος κλάδος, και εδώ είναι που η πανδημία κορονοϊού έχει προκαλέσει τη μεγαλύτερη ζημιά, είναι ο κλάδος γενικά της φιλοξενίας, της διασκέδασης, ας πούμε, αυτός ο δημιουργικός κλάδος, που συμπεριλαμβάνει και τουρισμό, αλλά και ξενοδοχεία και εστιατόρια, αλλά και καλές τέχνες και αυτά όλα, που οπωσδήποτε πάλι δεν μπορούν να γίνουν από μηχανήματα αυτά τα πράγματα. Η δημιουργικότητα του ανθρώπου, την δημιουργικότητα του ανθρώπου ποτέ δεν θα διφτάσει ένα μηχάνημα. Δηλαδή, η εποχή που θα ζωγραφίσει την Μόνα Λίζα του Ντα Βίντσι ένα μηχάνημα είναι τόσο πολύ μακριά που καλύτερα να μην το σκεφτεί καν, ας πούμε, κανείς. Λοιπόν, και αυτό ήταν κάτι που είχε γίνει πριν 500 χρόνια. Εδώ είναι που η πανδημία μας έχει χτυπήσει πολύ και ίσως εδώ να είναι η μεγαλύτερη ανησυχία που αντιμετωπίζουμε τώρα στην αγορά εργασίας. Κύριε Ζαρκαδάκη, ακούγοντας όλες αυτές τις αλλαγές και από την όλη επαφή που έχετε με αυτό που ονομάζουμε αγορά, με τις επιχειρήσεις και τη διεθνή αγορά, το ερώτημα που προκύπτει είναι με ποιο τρόπο αυτές οι αλλαγές θα εξυπηρετήσουν τελικά τον άνθρωπο, τον εργαζόμενο, άρα εν γέννη την κοινωνία, και όχι μόνο το οικονομικό σύστημα, που εκεί αντιλαμβανόμαστε από πού ξεκινούν και πώς εκπονείται η όποια στρατηγική. Αλλά πώς θα παραμείνει μέσα στην προσοχή και στο οπτικό πεδίο του οικονομικού συστήματος, επαναλαμβάνω, ο άνθρωπος, παύλα εργαζόμενος, και άρα η κοινωνία. Καταρχήν, προσωπικά δεν βρίσκω ότι αυτά οι δύο έννοιες, δηλαδή η οικονομική ευμάρεια και η κοινωνική ευμάρεια, διαστέλλονται. Θεωρώ ότι συνυφαίνονται και θα πρέπει να συνυφαίνονται. Και η οικονομική ευμάρεια είναι απαραίτητη για να υπάρξει κοινωνική ευμάρεια. Νομίζω αυτό που χρειάζεται να κάνουμε είναι να επανεξετάσουμε το πώς διανέμεται ο πλούτος ο οποίος παράγεται από τα δεδομένα και τη τεχνητή νοημοσύνη.
Και για να συμπληρώσω ίσως κάτι πολύ σημαντικό που είπε ο κ. Πισαρίδης πιο πριν, αν δει κανείς τις εταιρείες οι οποίες έχουν τη μεγαλύτερη κεφαλοποίηση αυτή τη στιγμή στο τομέα της Νέας Υόρκης, για παράδειγμα, θα δει ότι είναι εταιρείες κυρίως που χρησιμοποιούν δεδομένα για να φτιάξουν κάποιες υπηρεσίες. Αυτές οι εταιρείες έχουν το εξής χαρακτηριστικό. Παράγουν πάρα πολύ πλούτο με πολύ λίγους εργαζόμενους. Έχουμε λοιπόν ένα λόγο παραγωγής πλούτου ως προς εργαζόμενους που είναι πάρα πολύ χαμηλός. Αυτό νομίζω ότι πρέπει να το σκεφτούμε πώς μπορούμε να το αλλάξουμε. Ένας τρόπος για να το ξανασκεφτούμε αυτό, θέρυπη, είναι να ξαναδούμε την αξία των δεδομένων στην οικονομία της τεχνητής νοημοσύνης του μέλλοντος. Δηλαδή, αν τα δεδομένα τα οποία παράγουν αυτή την αξία ανήκουν σε πολίτες, σε κοινότητες, σε πόλεις και αυτά τα δεδομένα τα εκμεταλλεύονται αποκλειστικά και μόνο κάποιες εταιρείες για να παράξουν πλούτο και αυτή η αξία δεν ξαναπερνάει πίσω άμεσα στους πολίτες, τότε νομίζω ότι θα έχουμε ένα μεγάλο πρόβλημα ανισότητας, το οποίο δεν θα λύνεται κατά την άποψή μου με απλή αναδιανομή πλούτου μέσω της φορολογίας. Νομίζω θα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Οπότε νομίζω ένα κλειδί για να βρούμε αυτή την ισορροπία ανάμεσα στην οικονομική εμβάρεια και την κοινωνική εμβάρεια στο μέλλον είναι το πώς ξανασκεφτόμαστε τα δεδομένα και τη χρήση των δεδομένων σε συστήματα τεχνητής νοημοσύνης. Αρχίζω να βάζω στη συζήτησή μας ερωτήματα που μας στέλνουν φίλοι και φίλες που μας παρακολουθούν. Ένα κέριο ερώτημα. Μπορεί να σχεδιαστεί αυτό που ονομάζουμε μέλλον της εργασίας εάν οι εργαζόμενοι δεν είναι συμμέτοχοι? Θα απευθύνετε σε μένα. Σε όλους σας. Απαντήστε εσείς, κύριε Ζαρκαδάκη, μιας και είχατε το λόγο. Η κυρία Γιαννακούρ δεν έχει μιλήσει σχεδόν καθόλου, οπότε θα δώσω το λόγο στην κυρία Γιαννακούρ. Θα είχε όμως ενδιαφέρον να ακούσουμε και εσάς, ακριβώς επειδή έχετε διεθνείς συνομιλητές και τους ίδιους τους επιχειρηματίες, για να δούμε κατά πόσο λαμβάνουν υπόψη τους το μέσο εργαζόμενο, επαναλαμβάνω. Η απάντησή μου είναι φυσικά ναι. Και ο τρόπος με τον οποίο εμείς δουλεύουμε επιχειρήσεις και ανασχεδιάζουμε την εργασία στις επιχειρήσεις είναι πάντοτε σε συνεργασία με τους εργαζόμενους. Αν θέλετε να ξέρετε, ο ιδανικός στόχος για μια πετυχημένη επιχείρηση του μέλλοντος είναι οι εργαζόμενοι οι ίδιοι να βλέπουν τι κάνουν και να προσπαθούν να αυτοματοποιήσουν οι ίδιοι την εργασία τους. Αυτός θα πρέπει να είναι ο στόχος. Κυρία Γιαννακούρου. Η απάντηση είναι φυσικά ότι δεν είναι δυνατόν να γίνει κάτι τέτοιο. Προφανώς το μέλλον της εργασίας απαιτεί, όπως είπα, ευρύτερες συνέργειες. Και ένας από τους παράγοντες που πρέπει να συμβάλλει είναι και οι ίδιοι αποδέκτες της εργασίας, οι εργαζόμενοι. Δηλαδή, τώρα το ζήτημα είναι πώς θα συμβάλλουν οι εργαζόμενοι σε αυτή τη διαδικασία. Πρώτα απ' όλα είναι να ενημερωθούν για τις προκλήσεις. Έτσι, να γνωρίζουν τι σημαίνει ψηφιοποίηση της οικονομίας, τι σημαίνει ψηφιοποίηση της εργασίας, ποια είναι τα νέα δεδομένα και από την άλλη θα πρέπει να ειδικεύονται συνεχώς. Δηλαδή, ο εργαζόμενος αυτή τη στιγμή καλείται να ειδικεύεται, να επανειδικεύεται, να αναβαθμίζει τις δεξιότητές του. Καθότι μελέτες έχουν δείξει ότι κάθε 5 χρόνια οι δεξιότητες που έχουμε αυτή τη στιγμή στο εργασιακό περιβάλλον καθίστανται παροχημένες. Άρα χρειάζεται συνέχεια να αποκτούμε νέες δεξιότητες σε όποια ηλικία και αν βρισκόμαστε. Γιατί είδα και μία ερώτηση που αφορούσε το πώς θα εντάξουμε τους εργαζόμενους μεγαλύτερης ηλικίας σε αυτές τις αλλαγές. Η απάντηση είναι μία. Απαιτείται συνεχής επανειδίκευση, επανακατάρτιση, αναβάθμιση δεξιοτήτων. Και ποιος θα αναλάβει το κόστος εδώ, κύριε Γιαννακούρου? Αυτό ετοιμαζόμουν να πω. Όλο αυτό λοιπόν έχει ένα κόστος. Και μπορούμε να το συζητήσουμε και σε νομικούς όρους και σε οικονομικούς όρους. Σε ό,τι αφορά τους νομικούς όρους, είναι ότι κατά τη γνώμη μου απαιτείται να κατοχυρωθεί ένα δικαίωμα όλων των όσων μπαίνουν στην αγορά εργασίας, με όποια σχέση εργασίας, το δικαίωμά τους σε μια συνεχή κατάρτιση, επαγγελματική κατάρτιση, προκειμένου να μπορούν να αντιμετωπίσουν τις μεταβάσεις που ανέφερε ο κ. Πισαρίδης στην αρχή της ομιλίας του, της τοποθέτησής του, από το ένα καθεστώς στο άλλο. Επειδή οι αλλαγές θα είναι δραστικές και ραγδαίες και θα περνάμε πολύ γρήγορα από καθεστώτα μισθωτής απασχόληση, αυτοαπασχόληση, ανεργία σε μειωμένη απασχόληση και όλα αυτά θα εναλλάσσονται το ένα με το άλλο, απαιτείται να κατοχυρωθεί νομικά ένα δικαίωμα όλων των επαγγελματικών κατηγοριών στην επαγγελματική κατάρτιση και από εκεί και πέρα να δούμε ποιος θα αναλάβει το κόστος της κατάρτισης αυτής. Δεν μπορεί να το αναλάβει μόνο ένας παράγοντας. Το κράτος έχει σίγουρα μια αυξημένη ευθύνη, όπως αυξημένη ευθύνη έχουν και οι επιχειρήσεις και οι κοινωνικοί εταίροι, αλλά και το ίδιο το άτομο, κατά την άποψή μου. Δηλαδή θα πρέπει να επιμεριστεί αυτή η ευθύνη και αυτό το κόστος μεταξύ περισσότερων συντελεστών.
Αυτό δεν είναι και κείμενο διαλόγου. Αυτό ήθελα να πω. Δεν μπορούν να γίνουν αυτές οι αλλαγές. Μην υποτιμούμε και μην υποβαθμίζουμε τη σημασία του κοινωνικού διαλόγου. Τριμερούς κοινωνικού διαλόγου, δηλαδή κράτος με εργαζομένους και επιχειρήσεις. Εδώ έχω ένα διτό ερώτημα. Επιστρέφω και πάλι σε εσάς, κύριε Ζαρκαδάκη, και αμέσως μετά σε εσάς, κύριε Πισαρίδη. Το ερώτημά μου προς εσάς, κύριε Ζαρκαδάκη, είναι τι δείχνει έως τώρα η εμπειρία σας. Δηλαδή, οι επιχειρήσεις στη συνολική τους στρατηγική βλέπετε να υιοθετούν προγράμματα και να εφαρμόζουν, να προβλέπουν προγράμματα μετεκπαίδευσης των εργαζομένων τους. Αυτό με απλά λόγια σημαίνει ότι οι επιχειρήσεις προβλέπουν ότι στην αμοιβή του ο εργαζόμενος, τις ώρες της εργασίας, έχει τη δυνατότητα από την ίδια του την επιχείρηση να μετεκπαιδευτεί. Κάτι το οποίο τολμώ να πω ότι μοιάζει πάρα πολύ μακρινό, τουλάχιστον για τα ελληνικά δεδομένα, χωρίς να θέλω να φέρω την Ελλάδα στο επίκεντρο, αλλά καταλαβαίνουμε για κάποια σημεία του πλανήτη πόσο άλλος κόσμος ακούγεται, όταν όλοι συμφωνείτε ότι είναι κομβικός παράγοντας για να παραμείνει εντός της εικόνας ο εργαζόμενος. Αναμφίβολα. Είναι προς συμφέρον των επιχειρήσεων να επανεξειδικεύουν και να εκπαιδεύουν τους εργαζόμενους τους, γιατί έτσι οι εργαζόμενοι τους είναι ικανοί να παράξουν αξία υψηλότερης αξίας και να γίνει περισσότερο παραγωγική. Και αυτό είναι το μεγάλο στίχημα. Ξέρετε, όλοι μιλούν για την εποχή των μηχανών, αλλά ουσιαστικά ερχόμαστε στην εποχή των ανθρώπων και όχι των μηχανών. Οι μηχανές αυτή τη στιγμή θα μας βοηθήσουν με το να πάρουν πολλές από αυτές τις επιμέρους εργασίες που κάναμε εδώ και αιώνες, οι οποίες είναι βαρετές και πάρα πολύ ανώφελες για τον άνθρωπο, και να μας ελευθερώσουν να κάνουμε περισσότερο ουσιαστική εργασία. Αυτό το είδαμε, για παράδειγμα, να σας δώσω ένα παράδειγμα. Δουλέψαμε με έναν πελάτη, ο οποίος είχε τηλεφωνητές σε ένα κέντρο εξυπηρέτησης πελατών, οι οποίοι πήγαιναν εκεί και δουλεύαν 8 ώρες το 24ωρο. 80% της εργασίας τους ήταν να απαντάνε πολύ βασικές ερωτήσεις, οι οποίες θα μπορούσαν να τις απαντήσει ένα μικρό ρομπότ. Και έτσι έγινε. Τι αποτέλεσμα έχει αυτό? Είχε πολλά αποτελέσματα. Πρώτα απ' όλα, καλύτερη εξυπηρέτηση πελατών. Διότι αν οι 8 στους 10 ήθελαν να πάρουν μια γρήγορη απάντηση, μπορούσαν να την πάρουν και να φύγουν. Το 20% όμως, το οποίο ήθελε κάτι πιο δύσκολο, είχε αυτή τη στιγμή καλύτερα εκπαιδευμένους ανθρώπους να μιλήσει, και άρα αυτό βελτίωσε και τη δικιά τους εμπειρία, βελτίωσε την εμπειρία των ανθρώπων, γιατί τώρα είχαν να κάνουν κάτι πιο ουσιαστικό από πριν, δεν ήταν πια μια δουλειά ρουτίνας, και βελτίωσε επίσης και την οικονομική κατάσταση αυτών των εργαζομένων, διότι όντως, κάνοντας υψηλότερη βαθμό εργασίας, αμείφθηκαν ακόμα καλύτερα. Οπότε, ξέρετε, εγώ είμαι πολύ αισιόδοξος για το μέλλον. Εξαιρετικά αισιόδοξη. Και η αισιοδοξία μου πηγάζει από τον τρόπο με τον οποίο βλέπω ότι οι επιχειρήσεις χρησιμοποιούν αυτή τη στιγμή τεχνολογία. Με έναν τρόπο ο οποίος πραγματικά στοχεύει στο ανθρώπινο ταλέντο. Γιατί αυτός είναι ο παράγοντας που θα διαφοροποιήσει τον ανταγωνισμό. Δεν έχει να κάνει τόσο πολύ με το πώς θα μειώσει το κόστος. Αν δεν καινοτομείς, αν δεν έχεις ιδέες, αν δεν έχεις εργαζόμενους οι οποίοι πραγματικά αγαπούν την εταιρεία και θέλουν να δουλέψουν, θα αποτύχεις. Και η ανανέωση των δεξιοτήτων προφανώς αποτελεί το βασικό κίνητρο κιόλας για τον ίδιο τον εργαζόμενο. Γιατί μπορεί να ακολουθήσει, μπορεί να συγχρονιστεί με το περιβάλλον εργασίας εννοώ. Εκεί βρίσκεται το πιο μεγάλο ανταγωνιστικό πλεονέκτημα που έχουν οι εταιρείες αυτή τη στιγμή. Στους ανθρώπους, και πώς αυτούς τους ανθρώπους μπορούν να τους επανεκπαιδεύσουν. Κύριε Πισαρίδη, ποια είναι η σημασία έναρξης αυτού του διαλόγου και στρατηγικά του διαλόγου που περιέγραψε η κυρία Γιαννακούρου, του διαλόγου ανάμεσα στο κράτος, τους κοινωνικούς εταίρους, τις επιχειρήσεις βεβαίως, ώστε να υπάρξει μια κοινή πλεύση? Ο διάλογος πρέπει να γίνεται συνέχεια, είτε σε συγκεκριμένες περιόδους, δηλαδή μια φορά το μήνα, ας πούμε, να γίνεται μια συνάντηση μεταξύ εργαζομένων και εργοδοτών, με την κυβέρνηση να λαμβάνει μέρος, ίσως όχι τόσο συχνά, αλλά να γίνεται, ή όταν η εταιρεία χρειάζεται να πάρει μια μεγάλη απόφαση για εισαγωγή ρομπότ, ας πούμε. Δηλαδή θα πρέπει οπωσδήποτε να το συμφωνήσει αυτό με τους εργαζόμενους, γιατί με αυτόν τον τρόπο αισθάνεται και ο εργαζόμενος και ο εργοδότης πως είναι μέρος μιας ομάδας, μιας εταιρείας. Είναι αυτό το inclusiveness που λέμε. Και φυσικά όταν μια εταιρεία κάνει κάτι τέτοιο γίνεται και πιο παραγωγική. Και αρχίσαμε και βλέπουμε κιόλας στα χρηματιστήρια, τουλάχιστον αυτοί που κοιτάζουν χρηματιστήρια, όχι εγώ, αλλά διαβάζω τι λένε αυτοί που τα παρακολουθούν, πως οι εταιρείες που πάνε πιο καλά είναι αυτές που κοιτάζουν και την βιωσιμότητα της στρατηγικής τους και το πόση συνεργασία υπάρχει μεταξύ εργαζομένων και εργοδοτών. Θα ήθελα να πω ότι
ρωτήσατε αν είναι απαραίτητο. Δεν είναι απαραίτητο από την άποψη, δηλαδή μπορεί ένας εργοδότης να παίρνει τις αποφάσεις μόνος του, αλλά δεν είναι κάτι που θα του βγει σε καλό στο μέλλον, τουλάχιστον σε οικονομίες σαν αυτές που έχουμε στην Ευρώπη. Αλλά υπάρχουν παραδείγματα εργοδοτών που δεν λαμβάνουν καθόλου υπόψη τους εργαζομένους. Για να σας φέρω ένα πολύ καλό παράδειγμα, η εταιρεία που φτιάχνει τα iPhone στην Κίνα, λέγεται Foxconn, η οποία ο πρόεδρος της εταιρείας, εκεί που εργοδοτούσε κάπου 1 εκατομμύριο άτομα το 2011-2012, είχε πει δεν τα βγάζουμε πέρα με τόσους πολλούς εργαζομένους εδώ, θα τους αντικαταστήσω με ρομπότ. Και από τότε φέρνει τα ρομπότ και σήμερα είναι περίπου 400.000 οι εργαζόμενοι από το εκατομμύριο και έχει 500.000 ρομπότ στα εργοστάσια του. Το οποίο θα είναι ολόκληρη πόλη το εργοστάσιο. Καταλάβετε, είναι ο κόσμος που έμενε σε εκείνο το εργοστάσιο να συναρμολογήσει iPhone είναι περισσότερος από ολόκληρη την Κυπριακή Δημοκρατία, για να καταλάβετε. Και όταν τους είπα πως πήγαμε από την Κύπρο, μου λέγανε όλοι σε μια πόλη μένετε, μου λέει. Όταν τους είχα επισκεφθεί, δηλαδή είναι κάτι μπορεί να γίνει και φυσικά είναι επιτυχημένη. Ας πούμε, η Apple στην Καλιφόρνια δεν έχει αλλάξει εργοστάσιο συναρμολόγησης, απλώς έχουμε γράψει από πίσω σχεδιάζεται στην Καλιφόρνια, συναρμολογείται στην Κίνα. Αλλά αυτά δεν περνάνε στις δικές μας κοινωνίες, ούτε στην αμερικάνικη ακόμα. Από έρευνες που έχουμε δει, η συνεργασία και ο κοινωνικός διάλογος και κυρίως η συνεργασία μεταξύ εργοδότη και αυτό που αντιπροσωπεύουν τους εργαζόμενους είναι απαραίτητη. Πάντως, διαφορετικά η εταιρεία θα πάει κάτω, προς τα κάτω. Κύριε Πισαρίδη, η αίσθηση, η εκτίμηση που επικρατεί είναι ότι η πλειονότητα των θέσεων εργασίας που θα χαθούν ανήκει σε χαμηλόμισθους εργαζόμενους. Πράγμα που σημαίνει ότι κινδυνεύουν ήδη ευάλωτοι. Ανησυχούν δηλαδή μην πέσουν κι άλλα σκαλοπάτια κάτω, μην βγουν ακόμα περισσότερο εκτός. Θέλω την εκτίμησή σας πάνω σε αυτή την ανησυχία που εκφράζει ενδεχομένως και την πλειοψηφία. Ναι, αυτό μας πάει πιο πίσω, που είχα πει πως αυτή είναι η μεγαλύτερη ανησυχία που έχω και γι' αυτό έβαλα τόση προσπάθεια με συναδέλφους στο Ινστιτούτο του Μέλλοντος της Εργασίας, γιατί αυτό προσπαθούμε να επιδιώξουμε. Πώς θα μεταναστεύσουν, ας πούμε, κάνουν τις εργασίες τους για να πάνε κάπου αλλού που θα έχουν καλύτερες συνθήκες εργασίας και καλύτερη μισθοδοσία. Τώρα, ο τρόπος αντιμετώπισης αυτού δεν είναι με το να σταματήσουμε την εταιρεία από το να αντικαθιστά αυτές τις θέσεις εργασίας με μηχανήματα, με κεφάλαιο, είτε με ρομπότ είτε με κεφάλαια με τεχνητή νοημοσύνη, γιατί αυτό θα αφήσει πίσω την παραγωγικότητα, την ανάπτυξη και κάποια άλλη εταιρεία σε κάποια άλλη χώρα θα πάρει όλες τις αγορές στο τέλος. Οπότε αυτό που χρειάζεται είναι πώς να συνδυάσουμε την αντικατάσταση αυτών των θέσεων εργασίας από μηχανήματα βασικά και πώς να μετακπαιδευτούν αυτοί που εργάζονται σε αυτές τις θέσεις τώρα για να πάρουν καλύτερες θέσεις κάπου αλλού. Και ξέρουμε πως περισσότερες θέσεις που δημιουργούνται για να αντικαταστήσουν αυτούς είναι καλύτερες από αυτές που χάνουν. Ναι. Για να γίνει αυτό όμως χρειάζεται μεγάλη προσπάθεια από τις εταιρείες κυρίως, από το management της εταιρείας. Δηλαδή εκεί βάζω εγώ το βάρος την καρδιά ουσιαστικά της δουλειάς για να γίνει κάτι καλύτερο. Ναι. Έχει έρθει ένα ερώτημα, κύριε Ζαρκαδάκη, το βλέπουμε εντωμεταξύ και στην οθόνη μας. Το απευθύνω σε εσάς. Όταν μιλάμε για αυτοματοποίηση και απώλεια θέσεων εργασίας, οι αξιότιμοι ομιλητές λαμβάνουν υπόψη την έρευνα που αφορά την εργασία πίσω από την τεχνητή νοημοσύνη που την υποστηρίζει. Η ακαδημαϊκή έρευνα μιλά για το μετασχηματισμό της εργασίας και όχι την εξαφάνιση της εργασίας. Οι άνθρωποι παραμένουν, ωστόσο το ερώτημα είναι τι είδους μετασχηματισμοί λαμβάνουν χώρα στον τρόπο εργασίας. Ναι,
να σας δώσω ένα παράδειγμα λοιπόν, όπου το παράδειγμα είναι η Mercedes. Έτσι, μια αυτοκινητοβιομηχανία η οποία είχε εδώ και πάρα πολλά χρόνια γραμμές παραγωγής οι οποίες ήταν πλήρως αυτοματοποιημένες κατά τον τρόπο τον οποίο περιέγραψε ο κ. Πισαρίδης πιο πριν και η οποία άλλαξε τα ρομπότ με μια νέα γενεά ρομπότ τα οποία δεν έχουν πλήρη αυτονομία αλλά είναι τα λεγόμενα core robots, δηλαδή ρομπότ τα οποία συνεργάζονται με τον άνθρωπο. Δηλαδή άνθρωπος και ρομπότ αποτελούν μια εργασιακή ενότητα. Ο λόγος που το έκανε αυτό η Mercedes, δηλαδή που αυτοματοποίησε την γραμμή παραγωγής και την έκανε περισσότερο ανθρωποκεντρική και συνεργασιακή, ήταν ο εξής. Διότι τώρα μπορούν και παράγουν περισσότερο προσωποποιημένα προϊόντα για τους πελάτες τους. Ουσιαστικά, κανένα αυτοκίνητο που βγαίνει από τη γραμμή παραγωγής της Mercedes δεν είναι ίδιο με το επόμενο. Έτσι. Οπότε βλέπουμε τώρα ένα παράδειγμα όπου δεν είναι ένας μονόδρομος η τεχνητή νοημοσύνη, η ρομποτική αυτοματοποίηση που οδηγεί όλο ένα και περισσότερο στην αφαίρεση επιμέρους εργασιών, καθηκόντων ή ρόλων από τους ανθρώπους. Υπάρχουν πολλοί τρόποι για να δέσει αυτό το πράγμα όταν η εστίαση είναι στο πώς μπορώ να εξυπηρετήσω τους πελάτες μου καλύτερα. Και αυτό κάνουν οι επιχειρήσεις. Νομίζω ότι εν μέρει ή και εξ ολοκλήρου απαντάτε και στο επόμενο ερώτημα, που είναι αυτό που βλέπουμε τώρα. Αν πιστεύετε ότι είναι πιο πιθανό το μέλλον της εργασίας να περιλαμβάνει ένα μείγμα τεχνητής νοημοσύνης και ανθρωπίνων δεξιοτήτων, παρά 100% αντικατάσταση των ανθρώπων από την τεχνητή νοημοσύνη, τα ρομπότ δηλαδή. Αλίμονο. Είχα την τύχη να γνωρίσω κάποια στιγμή τον μεγάλο σκακιστή Κασπάροφ, ο οποίος αφού αφομοίωσε το σοκ που έπαθε όταν ητήθηκε από το κομπιούτερ πριν από μερικά χρόνια στο παιχνίδι του σκακιού, αντιλήφθηκε ότι όταν συνδυάζεται ένας καλός σκακιστής με ένα κομπιούτερ, είναι αίτητος από οποιαδήποτε μηχανή. Δηλαδή, ο συνδυασμός ανθρώπων και μηχανών, αυτά που ο Κασπάροφ ονομάζει Kentavious τέλος πάντων, είναι αυτός ο οποίος δίνει τα καλύτερα αποτελέσματα. Οπότε νομίζω ότι είναι αυτή η διάσταση που θα πρέπει ίσως να επικεντρώσουμε αρκετά την προσοχή μας. Πώς δηλαδή εμείς, όλοι μας, ανεξάρτητα με το που εργαζόμαστε. Έτσι, μπορεί να είναι ένας αγρότης και υπάρχει πολύ μεγάλη ρομποτοποίηση και τεχνολογία αυτή τη στιγμή στον αγροτικό τομέα, έτσι, ή στο μεταποιητικό τομέα ή στον τομέα των υπηρεσιών. Πώς θα μπορέσουμε να συνεργαστούμε με τους υπολογιστές. Πώς μπορώ εγώ να έχω δίπλα μου ένα FES σύστημα το οποίο να καταλαβαίνει το πρόβλημα που προσπαθώ να λύσω και να είναι ένα είδος, αν θέλετε, προπονητή, που να μου δίνει οδηγίες και να μου προτείνει λύσεις, ώστε εγώ να μπορώ να κάνω καλύτερα τη δουλειά μου. Πάντως, δράτω με της ευκαιρίας να πω ότι σε λίγους μήνες από τώρα, τον Ιούνιο του 2021, οπότε και λαμβάνει η χώρα το ετήσιο συνέδριο του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος στο πλαίσιο του ευρύτερου φεστιβάλ του Νόστος, θα συζητηθεί και θα συζητηθεί για ώρες και από πάρα πολλούς ομιλητές αυτό το δίπολο που τελικά από το πώς θα το αξιοποιήσει ο ίδιος ο άνθρωπος θα καταλήξει να είναι δίπολο ή θα γεφυροποιηθεί. Ανθρωπότητα και τεχνητή νοημοσύνη είναι το θέμα του Νόστος αλλά και του συνεδρίου εν γέννη. Ουσιαστικά νομίζω ότι εδώ είναι και το λεπτό σημείο ισορροπίας από τον ίδιο τον άνθρωπο για να μην χαθεί ο ίδιος ο άνθρωπος από όλο αυτό το σύστημα. Φυσικά τα λέω πολύ πιο απλοϊκά. Κυρία Γιαννακούρου, δεν ξέρω αν προσπαθείτε να μας πείτε κάτι, δεν σας ακούμε. Επιτρέπετε να παρέμβω λίγο? Ναι, γιατί θα ερχόμουν και σε εσάς. Ναι, σας ακούμε. Εγώ δράτω με τις ευκαιρίες της τελευταίας σας παρατήρησης και αυτό που είπε ο κύριος Ζαρκαδάκης, αλλά και το ερωτήματος που τέθηκε του τελευταίου και να πω ότι δεν είναι δυνατόν πρακτικά να γίνει αυτό. Κατασταθεί 100% η ανθρώπινη εργασία από την τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι δυνατόν, γιατί η τεχνητή νοημοσύνη δεν μπορεί να υποκαταστήσει την ανθρώπινη νοημοσύνη. Αναφέρθηκα και στην αρχή στις μαλακές δεξιότητες. Είναι δεξιότητες που είναι συνδυασμένες με σύμφυτες με την ανθρώπινη φύση και που δεν αφορούν διάφορα προσόντα και γνώσεις που αποκτούμε και που μπορούν να πιστοποιηθούν και που συνήθως βάζουμε στο βιογραφικό μας. Είναι οι διαπροσωπικές μας ικανότητες να επικοινωνούμε με τους άλλους και να αντιλαμβανόμαστε πράγματα. Ας πούμε, η ενσυναίσθηση, η συστηματική νοημοσύνη, η ικανότητα συνεργασίας, η ικανότητα διαχείρισης κρίσεων και συγκρούσεων, η ομαδική εργασία και επικοινωνία. Η ομαδική συνεργασία, η ομαδική εργασία είναι κάποια στοιχεία, κατά την άποψή μου, που είναι σύμφυτα μόνο με την ανθρώπινη νοημοσύνη. Και εδώ βλέπω το σημείο σύζευξης, κύριε Ζαρκαδάκη, μεταξύ αυτών που είπατε, δηλαδή πού μπορεί να συναντηθεί η τεχνητή νοημοσύνη, τα ρομπότ, με τον άνθρωπο. Υπάρχουν λοιπόν δεξιότητες και εκεί πρέπει να δώσει έμφαση το κάθε σύστημα και το εκπαιδευτικό, γιατί αυτές τις δεξιότητες θα πρέπει να τις αποκτήσουμε ήδη από τα πρώτα χρόνια της ζωής μας. Δηλαδή πρέπει να αποκτηθούν στο σχολείο.
είναι δύσκολο να αποκτηθούν όσο μεγαλώνουμε. Βέβαια, είναι και συνάρτηση των εμπειριών που έχουμε, αλλά είναι πολύ σημαντικό να αρχίσουν να καλλιεργούνται από το σχολείο, ήδη δηλαδή από την εκπαιδευτική διαδικασία. Πάντως, έχοντας επισημάνει την σημασία προσανατολισμού και στρατηγικής των επιχειρήσεων, έχοντας επισημάνει τη χρυσή τομή μεταξύ τεχνητής νοημοσύνης και ανθρώπινου παράγοντα, βεβαίως την κομβική σημασίας μετεκπαίδευση, προκύπτει και ένα άλλο ερώτημα, κυρία Γιαννακούρου, αν ο νομοθέτης είναι έτοιμος, αν τα έχει προβλέψει όλα αυτά, αν έχει υπάρξει το πλαίσιο, αν έχει ξεκινήσει να διαμορφώνεται ένα πλαίσιο προστασίας εν ώψη όλων αυτών των αλλαγών. Κοιτάξτε, υπάρχουν πολλές συζητήσεις αυτή τη στιγμή, τόσο σε εθνικό επίπεδο όσο και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Υπάρχουν και πρωτοβουλίες της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, οι οποίες ξεκινούν και από μια προσπάθεια να εναρμονιστούν αυτή τη στιγμή οι εργασιακές νομοθεσίες, διότι φάνηκε και μέσα από το παράδειγμα της πανδημίας ότι υπήρξε μια σύγκληση ως προς τα μέτρα που ελήφθησαν, τη φιλοσοφία και την αναγκαιότητα σε όλες τις χώρες τουλάχιστον της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τολμώ να πω και σε χώρες και σε περιοχές εκτός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δηλαδή, οι κατηγορίες των μέτρων, η ποιότητα των μέτρων, η φιλοσοφία των μέτρων που ελήφθησαν για να αντιμετωπίσουμε διάφορα ζητήματα που ανέκυψαν, φαίνεται ότι είναι εναρμονισμένα αυτή τη στιγμή. Υπάρχει λοιπόν πεδίο εναρμόνισης των εργασιακών νομοθεσιών. Να ξέρετε ότι τα θέματα αυτά κυρίως ρυθμίζονται σε επίπεδο εθνικό. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει λάβει κάποιες πρωτοβουλίες, οι οποίες δεν είναι επαρκείς. Μία από τις πιο σημαντικές πρωτοβουλίες αυτή τη στιγμή είναι η παρότρινσή της τελευταία να θεσπιστεί κατώτατος μισθός σε όλα τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ένα θέμα για το οποίο θα υπάρξει μεγάλη συζήτηση, που θα μπορούσε να είναι και μία λύση για κάποια από τα ζητήματα που εφήγησαν, δηλαδή για τις εισοδηματικές ανισότητες που δημιουργούνται στο περιβάλλον της εργασίας. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχουμε αυτή τη στιγμή μία λύση η οποία μπορεί να εφαρμοστεί σε όλες τις χώρες και για όλα τα θέματα. Και σε ό,τι αφορά ειδικά εμάς τους εργατολόγους, ακόμη είμαστε υποσυζήτηση. Δηλαδή, έχουμε μία τεράστια πρόκληση μπροστά μας. Επαναπροσδιορίζεται όλη η έννοια της μισθωτής απασχόλησης. Τα κριτήρια, η έννοια του τόπου εργασίας, η έννοια του χρόνου εργασίας, η έννοια της συμφιλίωσης, εναρμόνισης, τα όρια μεταξύ επαγγελματικής και ιδιωτικής ζωής, η προστασία διαφόρων εργασιακών δικαιωμάτων και δεν γνωρίζουμε ακόμα κατάλληλες απαντήσεις. Δηλαδή, είμαστε υποσυζήτηση, να το πω έτσι. Κύριε Πισαρίδη, ένα ερώτημα προς εσάς. Το έχουμε λάβει μέσω του Facebook, αν δεν κάνω λάθος, όπου μεταξύ άλλων ρωτά ο φίλος ή η φίλη πώς θα γίνει η μετάβαση στην εποχή της αυτοματοποίησης, αλλά και αν θα μπορούσατε να μας πείτε ποια είναι τα επαγγέλματα που θεωρούμε τα επαγγέλματα του μέλλοντος. Ναι. Λοιπόν, θα απαντήσω αυτό σε σχέση με αυτά που είχαν πει οι δύο συνάδελφοι πριν από μένα, με τα οποία συμφωνώ απόλυτα. Αλλά αυτά για τα οποία έχουν μιλήσει, που μπορούμε να πούμε είναι οι πιο δημιουργικές θέσεις εργασίας, γιατί συνεργάζονται με ρομπότ, φτιάχνουν δημιουργικότητα στην εταιρεία, μιλάνε με τον διευθυντή της εταιρείας. Αυτές οι θέσεις είναι πιο εύκολο να δημιουργηθούν, να δημιουργήσουν ένα καλό περιβάλλον εργασίας με ένα καλό μισθό. Είναι μια μετακπαίδευση που γίνεται συνέχεια μέσα στην εταιρεία, γιατί εργάζεσαι σε μια μεγάλη εταιρεία που έχει τη δυνατότητα να προσφέρει αυτή τη μετακπαίδευση, ίσως με κυβερνητική βοήθεια, αλλά οπωσδήποτε έχει την υποδομή εκεί να την προσφέρει. Αυτές οι θέσεις δεν με ανησυχούν καθόλου εμένα όταν γράφουμε τα διάφορα πάνω στην ποιότητα εργασίας ή στην ανισότητα, γιατί είναι οι θέσεις που είναι κάπως ψηλά. Οι θέσεις που είναι πολύ πιο δύσκολο που δημιουργούνται συνέχεια και είναι πολύ πιο δύσκολο να απαντήσω στην ερώτηση που μου έχετε θέσει, δηλαδή ποιες είναι και πώς μπορούμε να τις προστατεύσουμε, να βεβαιωθούμε πώς είναι η κατάσταση της εργασίας. Είναι αυτές που δημιουργούνται σε μια οικονομία η οποία
είναι αυτή, όπως είχα πει, η gig economy. Είναι γνωστή η λέξη gig στα ελληνικά, την έχω ακούσει να χρησιμοποιείται. Είναι γενικά οι θέσεις οι οποίες δεν είναι επάγγελμα, δεν είναι κάτι που συμβαίνει στα ιδιοδρομία. Δηλαδή, για να σας φέρω ένα παράδειγμα, όταν βγεις σε ένα δρόμο, ο δρόμος μου εδώ, στο Λονδίνο απ' έξω, θα δεις οδηγούς να παίρνουν πακέτα από σούπερ μάρκετς ή από την Amazon ή από διάφορα μεγάλα καταστήματα. Θα δεις μοτοσυκλετιστές να μεταφέρουν διάφορα φαγητά. Πίτσα εδώ, πίτσα delivery από εδώ, κάτι άλλο εκεί. Θα δεις κόσμο να πλένει αυτοκίνητα. Άλλο, δηλαδή ένα μικρό αυτοκίνητο που να λέει κινούμενος καθαρισμός αυτοκινήτων, ξέρω, και το κάνουν. Οι άλλοι έρχουν και παίρνουν σκυλιά από σπίτια για να τα κάνουν βόλτα στο πάρκο. Αυτές οι είναι πάρα πολλές. Δηλαδή, είναι αδύνατο να βγεις έξω σε έναν δρόμο στο Λονδίνο και να μην συναντήσεις αυτές όλες τις θέσεις εργασίας. Και αυτοί πληρώνουν πολύ λίγο. Αυτοί πληρώνουν τον ελάχιστο μισθό. Δεν έχουν προστασία. Δηλαδή, μπορεί μια μέρα να μην τους φωνάξει καθόλου. Είναι αυτό που λένε zero-hour contract. Σε παίρνει μια εταιρεία έσω, αλλά σου λέει θα σε πληρώσω μόνο με τις ώρες εργασίας που κάνεις και εάν σε χρειαστώ. Και δεν έχουν καθόλου προστασία. Αυτές όλες οι θέσεις που δημιουργούνται είναι μεγάλο πρόβλημα για το πώς θα προστατευτούν, τι σύνταξη θα πάρουν, αν αρρωστήσει, θα πληρώνεται. Και αυτά πιστεύω μόνο το κράτος μπορεί να τα κάνει. Γιατί δεν υπάρχει εργοδότης κατά κάτι. Αν μου επιτρέπετε, συν τον κοινωνικό αντίκτυπο που έχει όλη αυτή η ανισότητα και πώς προβλέπετε ενδεχομένως να ανοίξει κι άλλο αυτή η ψαλίδα. Ακριβώς, ανοίγει ήδη πολύ περισσότερο και στις χώρες που δεν ανοίγει στην Ευρώπη είναι οι χώρες σαν τις σκανδιναβικές χώρες, οι οποίες έχουν πολύ καλό σύστημα κοινωνικής προστασίας. Αλλά αν κοιτάξουμε χώρες αγγλοσαξονικές, δηλαδή Αγγλία, Αμερική και τέτοια, έχει ανοίξει πολύ αυτή η ψαλίδα. Ακριβώς εδώ είναι το πρόβλημα, πώς τις προστατεύεις. Εγώ πιστεύω για να προστατευτούν αυτές τις εργασίες χρειάζεται ένας καλός ελάχιστος μισθός, τον οποίο να ακολουθούν έστω και ένας στο σπίτι, αν έρθει κάποιος σπίτι να σου καθαρίσει, να σου πλύνει το αυτοκίνητο, να μην του δώσεις λιγότερα στην ώρα παρά τον ελάχιστο μισθό. Και μετά μια καλή προστασία από το κράτος. Και ένα σύστημα υγείας που να προσφέρεται υγεία δωρεάν, ας πούμε, σε αυτούς. Καλή προστασία όταν δεν υπάρχει δουλειά, δηλαδή επίδομα ανεργίας, και ένα ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα για την οικογένεια με βάση τα μέλη της οικογένειας και τις ανάγκες του καθενός. Μόνο έτσι μπορεί να αποφευχθεί μια κοινωνική κρίση. Πλησιάζουμε στην πολύ μεγάλη συζήτηση. Βάλατε τον τίτλο, κύριε Πισαρίδη, για το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα. Πριν περάσουμε σε αυτό το θέμα που θα ήθελα ολονών την τοποθέτηση και θα παρακολουθήσουμε και μία αρκετά ενδιαφέρουσα, εκτιμώ, συνέντευξη. Κύριε Ζαρκαδάκη, αλλάζει το πού δουλεύουμε, αλλά θα αλλάξει και ο τρόπος προφανώς που δουλεύουμε και έχουμε καταλάβει και από όσα συζητούμε εδώ και μία ώρα. Λέγεται ότι η τεχνητή νοημοσύνη θα απελευθερώσει τον εργαζόμενο. Το αναφέρατε και εσείς νωρίτερα. Θα τον απελευθερώσει από τις λεγόμενες βαρετές εργασίες στην καθημερινότητα. Εδώ λοιπόν θα προκύψει ένας χρόνος στον εργαζόμενο. Ένας χρόνος που θα πρέπει λογικά να του δώσει τη δυνατότητα ή να παράξει περισσότερο ή να εμβαθύνει, άρα να δημιουργήσει υπεραξία στο παραγόμενο έως τώρα προϊόν του. Άρα και στις δύο περιπτώσεις, προαπαιτούμενο, το επαναλαμβάνω για 10η ενδεχομένως φορά, γιατί το έχετε εσείς επαναλάβει, είναι η μετεκπαίδευση, αλλά και σίγουρα θα αμείβεται καλύτερα και στις δύο περιπτώσεις. Σωστά? Αναμφίβολα. Και να σας το λέω αυτό λόγω του ότι έχουμε, όπως έχω προηγηθεί, δουλέψει και δουλεύουμε με εταιρείες που κάνουν ακριβώς αυτό. Ας πούμε, στο παράδειγμα που έδωσα πιο πριν με τους εργαζόμενους σε αυτό το κέντρο εξυπηρέτησης, ήταν μια ασφαλιστική εταιρεία, απελευθερώθηκε μέσω της αυτοματοποίησης συγκεκριμένων εργασιών περίπου 15% του χρόνου, του εργασιακού χρόνου, 15%.
Αυτός ο χρόνος μετά χρησιμοποιήθηκε, όπως έχετε πει σωστά, στο να κάνουν κάτι το οποίο έχει μεγαλύτερη αξία. Ο μισθός τους αυξήθηκε κατά αναλογία. Έτσι. Οπότε υπήρξε αυτό που λέμε win-win. Έτσι. Τέτοια σενάρια μπορούμε συνέχεια να βρίσκουμε με εταιρείες οι οποίες, όπως είπα, προσπαθούν να κάνουν ταυτόχρονα δύο πράγματα. Και να μειώσουν το κόστος, που είναι πολύ σημαντικό για την ανταγωνιστικότητά τους, αλλά αυτό δεν φτάνει. Πρέπει να αυξήσουν την ανθρώπινη παραγωγικότητα. Και η τεχνητή νοημοσύνη πρέπει να τη σκεφτούμε σαν έναν πολλαπλασιαστή της ανθρώπινης παραγωγικότητας και πολλαπλασιαστή επίσης της ανθρώπινης νοημοσύνης. Έτσι. Οπότε εκεί βλέπω τη μεγάλη ευκαιρία, αν θέλετε, την οποία εμείς πρέπει να εναγκαλιστούμε με αυτή την ευκαιρία και όχι να τη φοβόμαστε. Σαφέστατα πρέπει να υπάρξουν προστασίες, όπως είπε πιο πριν ο κ. Πισαρίδης πολύ σωστά, σε αυτό που τέλος πάντων η όρη δική μου είναι η εφήμερη εργασία, η εφήμερη ανασχόληση, η περιστασιακή ανασχόληση, το gig economy. Αναρωτιέμαι όμως εάν φτάνει μόνο η κρατική παρέμβαση και αν χρειάζεται ίσως να σκεφτούμε πιο ριζοσπαστικά. Ας πούμε, ο λόγος για τον οποίο οι οδηγοί της Uber, οι οδηγοί όλο αυτό το gig economy των εργαζομένων δεν έχουν τις απολαβές που πρέπει να έχουν είναι εν πολλοίς και λόγω του επιχειρηματικού μοντέλου που αυτές οι εταιρείες χρησιμοποιούν. Αυτό το επιχειρηματικό μοντέλο ουσιαστικά τι κάνει? Ουσιαστικά χρησιμοποιεί τη δυνατότητα αυτών των πλατφορμών, να το πω έτσι, να παράγουν αξία μέσα από τις διασυνδέσεις μεταξύ των δύο μερών, αυτού που προσφέρει κάτι και αυτού που αγοράζει, της αγοράς. Αυτή την αξία λοιπόν την εξάγει, αν θέλετε, μέσα από το σύστημα και την παρέχει σε ένα πολύ μικρό αριθμό ανθρώπων που είναι η διευθυντική ομάδα και αυτοί οι οποίοι έχουν επενδύσει στην εταιρεία. Αυτό το επιχειρηματικό μοντέλο θεωρώ ότι μπορεί να αλλάξει. Μπορεί δηλαδή να είναι ένα πιο συμμετοχικό μοντέλο εργασίας, όπου οι εργαζόμενοι έχουν επίσης, πέραν της αμοιβής τους, της περιστασιακής τους αμοιβής, έχουν και κάτι από το equity value, από την χρηματιστηριακή αξία της εταιρείας. Ίσως θα πρέπει να σκεφτούμε λοιπόν και αυτή τη διάσταση. Οι managers, καταλάβαμε για ποιο λόγο θα πρέπει να έχουν πιο ανεπτυγμένη συναισθηματική νοημοσύνη. Το έβαλε πριν στην κουβέντα η κυρία Γιαννακούρου. Συμπληρωματικά λοιπόν, εγώ ρωτώ, οι managers έχουν αυτή τη γνώση που τώρα εσείς βάζετε στο τραπέζι, κύριε Ζαρκαδάκη, την καλή γνώση της τεχνολογίας, δηλαδή, οι σημερινοί managers, γιατί εκείνοι είναι που εκπονούν τις στρατηγικές του αύριο, ώστε να επιτευχθεί ο τέλειος και ο ιδεατός συνδυασμός. Ποικίλει από εταιρεία σε εταιρεία, θα έλεγα. Σαφέστατα βλέπουν. Ξεκινάνε οι μετασχηματισμοί των εταιρεών, ξεκινάνε συνήθως από μια ηγετική ομάδα, η οποία έχει αντιληφθεί την πρόκληση και ξεκινάει την αλλαγή. Αλλά σίγουρα σε όλες τις εταιρείες που έχουμε δει, τα διευθυντικά στελέχη στα διάφορα επίπεδα της εταιρείας χρειάζονται επανεκπαίδευση, γιατί αλλάζει ο ρόλος του διευθυντή. Ξέρετε, ο ρόλος του διευθυντή μέχρι τώρα παραδοσιακά ήταν να ελέγχει τους εργαζόμενους. Αυτός ο ρόλος αλλάζει. Δεν έχει καμία έννοια να ελέγχει τους εργαζόμενους, όταν οι εργαζόμενοι μπορούν να χρησιμοποιήσουν την τεχνολογία με τέτοιο τρόπο ώστε να μπορούν να παίρνουν οι ίδιοι αποφάσεις για το τι είναι σωστό. Άρα ο ίδιος ο ρόλος του διευθυντή αλλάζει. Θα έλεγα οι περισσότεροι διευθυντές που το μόνο κάνουν διευθύνουν θα είναι οι πρώτοι οι οποίοι θα αντικατασταθούν. Όχι τόσο από την τεχνολογία, αλλά από το μετασχηματισμό των εταιριών που η τεχνολογία επιφέρει. Αν, κύριε Πισαρίδη, σε αυτή τη διαδικασία του μετασχηματισμού δεν πετύχει το σύστημα αυτή την τέλεια ισορροπία, όπως περιέγραψε τώρα ο κύριος Ζαρκαδάκης, και εάν τελικά τα ρομπότ αντικαταστήσουν τους εργαζόμενους, φέρουν μειώσεις μισθών, φέρουν χαμένες θέσεις εργασίας, άρα άνεργους, ποιος θα καταναλώνει οτιδήποτε παράγεται από τις μηχανές? Το βάζω συνδετικό κρίκο για να μπούμε στη σημασία του θέματος και της συζήτησης, της έναρξης της συζήτησης, με όλους όμως στο τραπέζι του ενιαίου βασικού εισοδήματος, για όλους. Δυστυχώς ή ευτυχώς, όπως και να γίνει η εισαγωγή των ρομπότ, θα ανέβει το εθνικό εισόδημα της χώρας. Η κατανομή είναι που θα αλλάξει κάπως, αλλά το ότι θα ανέβει, γιατί τα ρομπότ είναι πιο παραγωγικά. Για να τα εισάγει μια εταιρεία πρέπει να είναι πιο παραγωγικά. Εξηγήστε μας λίγο τι εννοείται ότι θα αλλάξει η κατανομή. Η κατανομή θα αλλάξει γιατί αν δεν υπάρχει συνεργασία μεταξύ ρομπότ και εργαζομένων, εάν οι εργαζόμενοι χάσουν τις θέσεις τους και γίνουν άνεργοι, οπωσδήποτε τα εισοδήματα που θα έχουν, αν έχουν εισόδημα, θα είναι πολύ πιο χαμηλά, ενώ οι ιδιοκτήτες των ρομπότ θα έχουν πολύ πιο ψηλά εισοδήματα. Και έτσι θα υπάρχει αυτή η μεγάλη ανισότητα. Αλλά αν αθροίσουμε
τα νέα ψηλά εισοδήματα που θα έχουν οι ιδιοκτήτες των ρομπότ, ας πούμε, οι διευθυντές των εταιριών, μαζί με οτιδήποτε εισόδημα μένει στους εργαζόμενους, θα είναι πιο ψηλό από ό,τι ήταν πριν την εισαγωγή των ρομπότ. Γι' αυτό πιστεύω πως ο καλύτερος τρόπος για να πετύχουν μια καλή κατανομή του εθνικού πλούτου είναι αυτό που έλεγε ο κύριος Ζαρκοδάκης, δηλαδή να μείνουν στις θέσεις εργασίας, να συνεργαστούν μαζί, να ανέβει η παραγωγικότητα τους, να μετεκπαιδευτούν και αυτά. Τώρα, θα ήθελα να πω κάτι όμως πάνω σε αυτό, το ότι, και πάνω σε αυτό που έλεγε ο Ζαρκοδάκης, ότι καλά, ναι, συμφωνώ με το 15% αυτό που έχω χαθεί, γιατί το έχω δει και σε άλλα συγγράμματα γενικά. Αλλά αυτό που συμβαίνει είναι ότι παρά το ότι μπορεί φαινομενικά να μην βλέπουμε θέσεις εργασίας να χάνονται, γιατί η εταιρεία δεν διώχνει κανένα, δεν προσλαμβάνουν μετά για να αντικαταστήσουν αυτούς που φεύγουν. Στους ίδιους αριθμούς που προσλαμβάνουν πιο παλιά. Δηλαδή, για παράδειγμα, να πάρουμε το τραπεζικό σύστημα, έχουν χαθεί οι θέσεις αυτού που κάθεται πίσω από ένα γραφείο και δίνει λεφτά όταν του δώσει την επιταγή. Ο teller που λένε οι Αμερικάνοι. Αυτές οι θέσεις έχουν χαθεί. Και έχουν χαθεί εξαιτίας τεχνητής νοημοσύνης. Δηλαδή, τα ATM που βλέπουμε που βάζεις μια κάρτα μέσα και βάζεις λεφτά είναι κάποια μορφή τεχνητής νοημοσύνης. Γενικά οι τράπεζες δεν έχουν διώξει κανένα από τους παλιούς tellers. Αντιθέτως, τους έχουν βρει νέες δουλειές μέσα στην τράπεζα, με τις οποίες συνεργάζονται κατά κάποιο τρόπο με τις ATM και δίνουν καλύτερη εξυπηρέτηση στον πελάτη. Είναι αυτό που λέγεται relationship banking. Δηλαδή σήμερα όταν μπεις σε μια τράπεζα στο Λονδίνο δεν θα δεις κανένα κάθεται από πίσω να του δώσεις μια επιταγή να σου δώσει λεφτά. Μόλις μπεις κάποιος θα σε υποδεχτεί, να σου πει καλημέρα σας, πώς είστε, πώς μπορώ να σας εξυπηρετήσω. Αυτά. Ναι. Αλλά αν κοιτάξουμε το τραπεζικό σύστημα σαν σύνολο, έχει χάσει πολλές θέσεις εργασίας. Ίσως να έχει χάσει το 20% εξαιτίας αυτής της αυτοματοποίησης. Αυτό δεν το βλέπουμε γιατί δεν τους διώξανε. Αλλά όταν φεύγει κάποιος και πάει και παίρνει μια θέση κάπου αλλού, δεν τον αντικαθιστά. Καταλάβεις τι σημαίνει αυτό. Και μετά λες, αυτοί που θα παίρνανε δουλειά σε μια τράπεζα, τώρα πού πάνε? Και η απάντηση είναι πως πάνε σε πιο δημιουργικές θέσεις. Δηλαδή σε θέσεις που δεν εξαρτώνται από δεδομένα και από στατιστικά στοιχεία και από κάποια... Ναι. Το κρατάμε σαφώς ως μία τάση. Προφανώς δεν αντικατοπτρίζει το σύνολο. Αντιλαμβάνομαι ότι περιγράφεται την πλειοψηφία, κύριε Πισαρίδη. Υπάρχουν και δυστυχώς εξαιρέσεις. Θέλω να επιστρέψουμε στην συζήτηση για το ενιαίο βασικό εισόδημα. Ειδικά εδώ, επιστρέφω λίγο και πάλι βάζοντας στο μικροσκόπιο την Ελλάδα, δεν έχει ανοίξει δημόσια η συζήτηση έτσι όπως θα έπρεπε τουλάχιστον να ανοίξει, δομημένα, ολοκληρωμένα και με όλους τους συνομιλητές στο τραπέζι. Θέλω να παρακολουθήσουμε όλοι μαζί μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση με αφορμή τη συγγραφή ενός βιβλίου από δύο Νορβηγούς δημοσιογράφους. Ο Σβέν Έγγιλομ Ντάλ, ο ένας εκ των δύο, έχει παραχωρήσει συνέντευξη στον συνάδελφό μου και δημοσιογράφο Δημήτρη Μπούνια του μη κερδοσκοπικού δημοσιογραφικού οργανισμού IMED. Το βιβλίο ονομάζεται «Βασικό εισόδημα, η ιδέα που αλλάζει το παιχνίδι» και επιστρέφοντας θα ζητήσω το σχόλιο και των τριών σας. Thank you for joining us, dear Mr. Undal. The universal basic income discussion has moved center stage in the last few years, it seems so, more like before when it was a fringe discussion, and especially with the pandemic. How would you describe the concept of universal basic income to someone who has never heard of it? You can define it as a minimum wage for just being a citizen, ensuring everyone a minimum level of economic dignity. So, which means that the government will pay you a monthly check with no obligation, and it will be universal. It will be for every member of society. Why do you think the discussion has become more center stage about UBI? Well,
before the pandemic, I think it is exactly what you're discussing, the future of work, that people saw that the future of work may be that there won't be enough work for everyone, even in the societies where work for everyone is like a prerequisite for the whole system. So when the General Secretary of the United Nations, Antonio Guterres, told the General Conference in 2018 that all governments should look into UBI, because his reason was to change how work was changing. People who have followed the technological development over the last 20 years have seen that there will be the danger of having mass unemployment due to automation is really there, and something should be done to avoid the social unrest and the growing disparities resulting from that. And then, of course, the pandemic came, and people in even advanced welfare societies like the Nordic countries suddenly discovered that there were huge gaps in our welfare system. Suddenly, hundreds and thousands of people from one day to the other lost their income, and there was no system there to replace that income. However, there are also those voices that are questioning how is this different than just basic welfare income, with the welfare state providing a minimum salary, and whether this would keep people on the poverty line, just above it. This last argument is strange, because we know that the poverty trap is connected to the system we have today, that if you have a system where you lose benefits by taking part-time work or temporary work, then you get stuck in the welfare system that is the only secure thing you have. If you have this guaranteed basic income, you're in a much freer position to take on some additional work. And this is also the experience where it has been tried, that it's actually not reducing the will to work, it's increasing it. So I think that's a false argument. Can societies afford it, though? Well, the best thing to answer that is to turn the question around and say, do we think that society has enough resources to guarantee every citizen a minimum level of economic dignity? If the answer to that question is yes, then the rest is politics. It's not a question of financing it, it's the question of redistributing the resources that are already there. It seems like there is this effort of ownership of UBI, both, by the cutting-edge, market-driven forces and the left. It feels almost like there is a red and a blue UBI of sorts. Is there something you can comment on? I think there's a multitude of converging reasons to support UBI. People approach it from different discussions. One discussion is about automation and the future of work. Some see it as the final brick in a comprehensive welfare state, while others just see it as a libertarian way of creating a small state where you give people just a monthly check and then forget about them. So depending on what approach you have to the idea, you will end up with very different solutions, and the outcome will be different. So I think it's fair to say that there is both a conservative, libertarian, a left, a green, and a technological concept of UBI. So it's not one idea, it's more like a set of ideas. How do you believe that the implementation of the universal basic income can, in the mid or long term, affect the person as a whole? Are you hopeful that this will be, is it the only way? Is it the best way? There is an old Swedish politician once said that the task of the politician is to build a dancing floor where people can dance their lives. It's a poetic way of saying that if people have financial security, they are more able to explore the possibilities that life gives them. The knowledge that you will never fall beneath a certain level, economic level, makes you
more free, makes you a freer person, free to explore your abilities, free to test out ideas or dreams that you might have. And I think this will be a huge benefit to society. Λοιπόν, παρακολουθήσαμε νομίζω μια πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Σβέν Εγγιλομντάλ για το χρόνο του και τον συνάδελφο Δημήτρη Μπούνια. Κάνω έτσι μια ανακεφαλαίωση του πού βρισκόμαστε και τι συζητάμε. Το μέλλον της εργασίας απασχολεί τη σημερινή μας συνάντηση στο πλαίσιο της πρωτοβουλίας του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Διάλογοι. Οι αλλαγές βεβαίως που θα έρθουν, το πλαίσιο, ο εργαζόμενος, το νέο προφίλ εργοδότη και οι βέλτιστες πρακτικές που θα πρέπει να υιοθετηθούν τόσο για να έχουμε μια πιο ομαλή μετάβαση, το λεγόμενο μετασχηματισμό, όσο θα μου επιτρέψετε και για να διορθωθούν και κακώς κείμενα του παρελθόντος. Υπενθυμίζω ότι είναι μαζί μας ο καθηγητής ο κύριος Πισαρίδης, η επίκουρη καθηγήτρια η κυρία Γιαννακούρου και ο κύριος Ζαρκαδάκης, και σας ευχαριστώ και πάλι για την σημερινή παρουσία σας εδώ στους διαλόγους. Θέλω ένα πολύ σύντομο σχόλιο από όλους σας, αλλά πραγματικά σύντομο, γιατί ήδη έχω 3 ερωτήματα που θέλω να βάλω στη συζήτησή μας από όσους μας παρακολουθούν. Κυρία Γιαννακούρου, ξεκινήστε εσείς. Λοιπόν, εγώ θέλω να θέσω τη διάσταση του αν θα υπάρξει κάποια αναλογική μεταχείριση με αυτό με το επίδομα ανεργίας. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Όπως και με το επίδομα ανεργίας, το ερώτημα είναι η επιδότηση της ανεργίας γίνεται για να στηρίξει την ανεργία ή την εργασία. Δηλαδή, το να μείνει κάποιος εκτός αγοράς ή για να μπει στην αγορά. Αυτό πιστεύω ότι είναι κομβική σημασίας και πρέπει να αφορά τη συζήτηση και αυτό, γιατί και στο συγκεκριμένο σημείο. Γιατί δεν συμφωνώ με τον συνάδελφό σας δημοσιογράφο, το ότι είπε ότι αυτό θα είναι ένα κίνητρο για το άτομο όταν έχει ένα ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα για να απελευθερώσει τις δυνάμεις του και να βρει εργασία. Εγώ πιστεύω ότι υπάρχουν και πολλοί άνθρωποι οι οποίοι εθίζονται σε αυτή τη λογική της επιδότησης και παραμένουν επαθητικοί στην αναζήτηση εργασίας. Θα πρέπει λοιπόν να δούμε ποιος είναι ο ρόλος αυτού του ελάχιστου εγγυημένου εισοδήματος. Καταρχάς, με βρίσκει σύμφωνη σαν πολιτική, γιατί είναι αναπόφευκτη προκειμένου να αντιμετωπίσει αυτά τα ζητήματα τα οποία έθιξε ο Δανός συνάδελφός σας. Δηλαδή, ως άσκηση κοινωνικής πολιτικής από το κοινωνικό κράτος, αλλά από εκεί και πέρα θα πρέπει να δούμε ποιος θα είναι ο ρόλος του ελάχιστου αυτού του παγκόσμιου εγγυημένου εισοδήματος. Αν θα είναι ρόλος υποστήριξης εργασίας της ανεργίας, δηλαδή του να βρει κάποιος εργασία ή να παραμείνει σε αυτή την κατάσταση. Αυτό είναι ένα ερώτημα, ένα θέμα. Κύριε Πισαρίδη. Ναι, αυτά που έχει πει στο βίντεο ο κύριος καθηγητής και ο τρόπος που έχει απαντήσει, είναι πολύ δύσκολο να πει κανείς πως δεν συμφωνεί μαζί του. Πώς μπορεί να μην συμφωνήσεις όταν μπαίνουμε σε μια νουτοπία που δεν υπάρχει φτώχεια, δεν υπάρχει διάκριση και τέτοια, αλλά άφησε πίσω τα δύσκολα ερωτήματα, δυστυχώς. Πρώτα απ' όλα να σας πω πως εγώ υποστήριζα πάντα ένα ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα και μάλιστα έχω μιλήσει και δημόσια στο Davos, στο Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ, με υποστήριξη, αλλά όταν σκεφτεί κανείς τα προβλήματα που υπάρχουν, δηλαδή να σας αναφέρω μόνο μερικά. Έλεγε ο κύριος εκεί πως να παίρνουν όλοι το ίδιο εισόδημα και τέλειωσε και τίποτα άλλο δεν έχουμε να ανησυχήσουμε. Δηλαδή ένας ανάπηρος θα παίρνει το ίδιο εισόδημα όπως ένας που το ίδιο εισόδημα, την ίδια επιταγή από την κυβέρνηση, όπως ένας που έχει πολύ ψηλό μισθό σε κάποια μεγάλη εταιρεία με πανεπιστημιακή μόρφωση. Πιστεύω αυτό είναι πολύ άδικο. Ο ανάπηρος πρέπει να πάρει περισσότερα. Μετά, μια οικογένεια με 4 παιδιά που έχει χάσει τη θέση εργασίας ο πατέρας ή η μητέρα ή και οι δύο και τους έχουν πάρει τις θέσεις στα ρομπότ και χρειάζονται εκπαίδευση. Θα παίρνουν τα ίδια λεφτά όπως μια οικογένεια που είναι διευθυντής της Microsoft στην Ελλάδα, την ίδια επιταγή από την κυβέρνηση? Φυσικά όχι. Όταν τα πάρεις αυτά όλα ένα-ένα, μετά λες εντάξει, οπότε
πώς θα χρηματοδοτείται αυτό, τον ρώτησε και λέει έχει την ικανότητα μια χώρα να πληρώνει, να αποφύγει τη φτώχεια, φυσικά την έχει. Από εκεί πέρα είναι politics. Μα δεν είναι politics, διότι για να γίνει αυτό υπάρχει μια εξίσωση που λέει αυτά που δίνει η κυβέρνηση από τη μια θα πρέπει να τα βγάζει από κάπου αλλού. Από πού θα τα βγάλει? Από τη φορολογία. Αν σας πω ή αν πω στον κύριο εκεί ότι ξέρεις, για να γίνει αυτό που λες χρειάζεται φορολογία στον εργαζόμενο 70 με 75%. Θα το δεχτεί? Όταν ερωτήθηκε γιατί να μην δοθεί ένα κράτος πρόνοιας σε αυτούς που το χρειάζονται, δηλαδή στους άνεργους, στους ανάπηρους, στους πολύτεκνους, στους φτωχούς γενικά, στα χαμηλά εισοδήματα, γιατί να μην γίνει? Λέει γιατί όταν παίρνουν μετά εργασία το χάνουν αυτό και έχουν και αυτό τους σπρώχνει εκτός εργασίας, ενώ αν ξέρει πως θα του μείνει, θα του μείνει. Ναι, αλλά αυτός που πληρώνει 70% φόρο φυσικά δεν έχει κίνητρο πλέον να δουλέψει. Ναι. Γιατί να κάτσω να δουλέψω για να πληρώνει άλλους? Οπότε αυτό που υποστηρίζω εγώ για ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα είναι να δίνεται σε αυτούς που έχουν εισοδήματα πιο κάτω από το ελάχιστο ή χαμηλά εισοδήματα να χρησιμοποιηθεί κάποιο όριο και μετά όταν ανεβαίνει το εισόδημα κάποιου γιατί έχει πάρει κάποια εργασία με μισθό, να μην το χάνει ολόκληρο αμέσως, αλλά να το χάνει σταδιακά. Μάλιστα. Είναι κατανοητό. Για να μην υπάρχει κάποιος φόρος έμεσος 100%, ας πούμε. Να υπάρχει 5% πιο ψηλό από ό,τι θα πληρώνει αν δεν έπαιρνε τα εισοδήματα. Είναι κατανοητό αυτό που περιγράψατε, κύριε Πισαρίδη. Κύριε Ζαρκαδάκη, θέλω ένα πολύ σύντομο, αν γίνεται, σχόλιο και από εσάς, γιατί διατυπώνεται ένα ερώτημα και θέλω να το δούμε παρακαλώ πολύ, στο Facebook έχει έρθει, αναφορικά με την αντίληψη όλων των ειδικών, των επιστημών, όλων εσάς που με κάποιο τρόπο γνωρίζετε καλύτερα σίγουρα από εμάς πώς διαμορφώνεται το μέλλον της εργασίας. Και το ερώτημα αυτό λέει ότι μιλάμε για τους εργαζόμενους, αλλά για το 1.100.000 που είναι στον ΟΑΕΔ αυτή τη στιγμή, ποιος θα τους εκπαιδεύσει? Πρώτα αυτούς που δεν έχουν τίποτα και μετά όλοι οι άλλοι. Διαβάζω το ερώτημα έτσι όπως έχει έρθει. Εσείς μιλάτε πάλι για όσους έχουν δουλειά. Άρα, εδώ θέλω να δούμε εάν όντως όλη αυτή η συζήτηση συμπεριλαμβανομένου του ενιαίου βασικού εισοδήματος, συμπεριλαμβανομένης της στρατηγικής για την επόμενη μέρα, συμπεριλαμβανομένων των προγραμμάτων μετεκπαίδευσης και ό,τι άλλο έχετε επισημάνει ως κομβικό, συμβάλλει πρώτον στην καταπολέμηση της ανεργίας, διασφαλίζει τη μία αύξηση της ανεργίας και συμπεριλαμβάνει επίσης τους άνεργους. Γιατί αυτό το μήνυμα που έχει έρθει εκπροσωπεί πάρα πολύ μεγάλη μερίδα του κόσμου. Ας προσπαθήσω να απαντήσω αυτά τα δύο θέματα όσο πιο γρήγορα μπορώ. Όσον αφορά το θέμα του UBI, ας παρατηρήσω καταρχήν ότι οι φίλοι Νορβηγοί είναι 4 εκατομμύρια άνθρωποι και έχουν πολύ πετρέλαιο, οπότε το ρητό λεφτά υπάρχουν, ισχύει για εκείνους, αλλά δεν είμαι σίγουρος ότι ισχύει για άλλα έθνη τα οποία έχουν περισσότερο πληθυσμό και δεν έχουν πετρέλαιο. Και το θέμα της χρηματοδότησης είναι πολύ, πολύ σημαντικό, όπως πολύ σωστά αναφέρθηκε ο κ. Πισαρίδης. Εγώ απλά θα θίξω ένα θέμα μόνο, το οποίο με ανησυχεί σε αυτή την UPI, το οποίο είναι περισσότερο πολιτικό και θέμα δημοκρατίας. Ξέρετε, ο λόγος για τον οποίο εμείς οι πολίτες έχουμε λόγο και μπορούμε να ελέγξουμε αυτούς που μας κυβερνάνε, είναι επειδή πληρώνουμε φόρους. Συμμετέχουμε, αν θέλετε, στη δημιουργία του εθνικού προϊόντος. Αν υποθέσουμε ότι στο μέλλον οι περισσότεροι από εμάς δεν έχουν εργασία, ο μόνος τρόπος για να πάρουμε αυτό το εισόδημα θα είναι μάλλον μέσω της φορολόγησης κάποιων επιχειρήσεων, ας υποθέσω. Αυτό δημιουργεί αυτόματα, ή τουλάχιστον έτσι εγώ το αντιλαμβάνομαι, μία ανισότητα ισχύως σε μια δημοκρατία ανάμεσα στην κοινότητα, οι οποίοι θα μπορούν βεβαίως να ελέγχουν την οποιοδήποτε κυβέρνηση, εφόσον αυτή είναι που πληρώνει το λογαριασμό, και στους υπόλοιπους εμάς.
Οπότε, δυστυχώς, νιώθω ότι αυτή η λύση οδηγεί σε μια, αν θέλετε, αντιδημοκρατικό αποτέλεσμα. Αλλά αυτό ίσως μπορούσαμε να το συζητήσουμε περισσότερο. Τώρα, όσον αφορά σε αυτό που λέτε για τους ανέργους, ξέρετε, η ανεργία δεν είναι δικό μου θέμα και δεν μπορώ να απαντήσω. Δεν είμαι οικονομολόγος για να απαντήσω. Ο κ. Πισαρίδης είναι ο ειδικός, έχει πάρει Νόμπελ σε αυτό το θέμα, στο πώς ανακαλύπτουμε, πώς κάνουμε matching. Είναι ένα πολύπλοκο θέμα. Γιατί, για παράδειγμα, έχουμε ανεργία? Η ανεργία δεν είναι ήδη σε διαφορετικές χώρες. Υπάρχουν δομικοί λόγοι για τους οποίους παράγεται ανεργία σε μια χώρα. Υπάρχουν άλλοι λόγοι, δηλαδή είναι ένα πολύπλοκο θέμα. Η σύντομη απάντηση είναι προφανώς θα πρέπει να υπάρχει επανεκπαίδευση όλων σε μια κοινωνία, αλλά επίσης χρειάζεται να υπάρχει και μια δυναμικότητα στην κοινωνία ώστε να μπορούν να υπάρχουν αυτές οι θέσεις εργασίας. Γιατί τι νόημα έχει εγώ, να επανεκπαιδευτώ σε κάτι όταν δεν υπάρχει μια θέση εργασίας για να πάω να την κάνω? Κύριε Πισαρίδη, αν θέλετε να μπούμε σιγά σιγά και να βάλουμε και στο επίκεντρο την Ελλάδα, γιατί η Ελλάδα έχει ούτως ή άλλως υπερβολικά υψηλά ποσοστά ανεργίας. Η Ελλάδα βγαίνει ούτως ή άλλως λαβωμένη μέσα από μια πολύ βαθιά ύφεση και σε ό,τι αφορά στο εργασιακό πλαίσιο η τελευταία δεκαετία μόνο τραυματική ήταν. Οπότε εδώ έχει ενδιαφέρον να δώσετε έτσι μια απάντηση και στο ερώτημα που δεχθήκαμε, αλλά και στο τι προβλέπετε και στην τελική έκθεσή σας, την οποία πρόκειται μάλιστα το επόμενο διάστημα, αν δεν κάνω λάθος, να παραδώσετε και στον Πρωθυπουργό, αναφορικά με την οικονομική ανάπτυξη της χώρας και το μέλλον της εργασίας εδώ στην Ελλάδα. Ναι. Πρώτα η ερώτηση για το 1 εκατομμύριο ανέργων προφανώς. Πιστεύω πως ο καλύτερος τρόπος για επανεκπαίδευση αυτών είναι μέσω εταιριών, δηλαδή αφού εταιρείες ανοίξουν θέσεις εργασίας, έστω και αν δεν έχουν την εκπαίδευση για τη θέση εργασίας, να γίνει επανεκπαίδευση στις εταιρείες αυτές, αλλά πληρώνοντάς τες η κυβέρνηση της εταιρείας. Γιατί αν πει στην εταιρεία πάρε κάποιον άνεργο τώρα και να του κάνεις κάποια εκπαίδευση από δικά σου έξω, δεν θα το κάνουν. Αλλά πιστεύω πως η μετεκπαίδευση ή μάλλον η επανεκπαίδευση για να γίνει σωστά θα πρέπει να γίνει με πρωτοβουλία της εταιρείας, της επιχείρησης της εταιρείας, η οποία ξέρει τις ανάγκες της. Με κυβερνητική βοήθεια θα μπορούσε να γίνει κάποια εκπαίδευση και εκτός εταιρείας, δηλαδή σε κάποια σχολή, όπως έχουν οι Γερμανοί για παράδειγμα, αλλά πρέπει να είναι σε συνδυασμό με το τι θέση εργασίας θα πάρει ποτέ. Άρα ξεκάθαρη εξίσωση, πρωτοβουλία επιχείρησης με υποστήριξη όμως κρατική. Ναι, ακριβώς. Μάλιστα. Αυτό κάτι... Εσείς για την Ελλάδα Δανία, για παράδειγμα. Τι προβλέπετε? Στην Ελλάδα σήμερα μπορεί ο ακροατής σας να πει και θα έχει απόλυτο δίκαιο, αφού δεν υπάρχουν θέσεις εργασίας, ποιες εταιρείες θα πάρουν και τέτοια. Τώρα εκείνη που μπαίνουμε σε αυτά που κάνουμε εμείς. Δηλαδή οι εισηγήσεις που κάνουμε, για τις οποίες δεν μπορώ να σας πω πολλά, γιατί πίστευα όταν δέχτηκα την πρόσκλησή σας, πίστευα πως θα έχει βγει ήδη στη δημοσιότητα η έκθεσή μας, αλλά θα την παρουσιάσουμε στον Πρωθυπουργό την ερχόμενη εβδομάδα. Αφού γίνουν οι μεταρρυθμίσεις στην οικονομία, δηλαδή να φύγουν διάφορες στρεβλώσεις που υπάρχει στην οικονομία, να εκμοντερνιστεί, να εξυγχρονιστεί η αγορά, να ανοίξει η αγορά, να γίνει πιο εξωστρεφής, να γίνει πιο φιλική προς επενδύσεις, κυρίως επενδύσεις από το εξωτερικό, όπως αυτή που έχει γίνει από τη Microsoft, ας πούμε, για να ακολουθήσουν και άλλες εταιρείες, θα ανοίξουν θέσεις εργασίας. Και αφού ανοίξουν αυτές οι θέσεις εργασίας, θα χρειάζονται νέες ειδικότητες σε αυτές τις θέσεις και εκεί είναι που θα πρέπει να γίνει η μετεκπαίδευση. Αλλά σαν πρώτο βήμα χρειάζεται να γίνουν μεταρρυθμίσεις για να ανακάμψει η οικονομία. Και φυσικά η COVID, η πανδημία δεν βοηθάει τόσο πολύ, αλλά και πάλι μπορεί κάτι να γίνει και πρέπει να δούμε πιο μακριά. Ελπίζουμε να μην είμαστε σόκλειστοι λόγω COVID για πολλούς μήνες ακόμα.
Κυρία Γιαννακούρου, μέσα σε όλο αυτό το πλαίσιο έτσι όπως περιγράφεται, έχει έρθει ένα ερώτημα που ήθελα και εγώ επίσης να το βάλω στη συζήτησή μας. Έχει θέση ο συνδικαλισμός στο μέλλον της εργασίας? Κοιτάξτε, όλες αυτές οι νέες μορφές εργασίας που αναπτύσσονται και οι οποίες είναι σε πολύ μεγάλο βαθμό βασίζονται και στην εξαποστάσεως εργασία ή εμφανίζονται με την μορφή της εξαποστάσεως εργασία, είναι αλήθεια ότι θέτουν σε δοκιμασία τα συλλογικά δικαιώματα των εργαζομένων, τη συνδικαλιστική τους εκπροσώπηση και το ρόλο των συνδικάτων. Τώρα, για το αν θα έχει κάποιο ρόλο ο συνδικαλισμός, εγώ θα πω ότι έχει να κάνει και με το πώς θα τοποθετηθεί ο ίδιος ο συνδικαλισμός, δηλαδή τα συνδικάτα, απέναντι στις αλλαγές που έχουν ήδη ξεκινήσει. Θα πρέπει να τοποθετηθεί δημιουργικά, να μπει στη συζήτηση, σε διάλογο και να μην έχει αρνητική στάση απέναντι σε όλα αυτά που συζητάμε, αλλά να κάτσει στο τραπέζι και να βρει λύσεις. Κάτι που είναι μη αντιστρέψιμο αυτή τη στιγμή. Δεν έχει νόημα να εμείνουμε σε όρους παρελθόντος. Πρέπει να μιλήσουμε με όρους μέλλοντος. Αρκετούς από αυτούς τους όρους τους θέσαμε σήμερα στο τραπέζι της συζήτησης. Θα πρέπει να μελετηθούν οι αλλαγές συστηματικά και τα συνδικάτα να συμβάλλουν στο να βρεθούν λύσεις και για τους ανέργους. Δηλαδή, οι άνεργοι είναι μια ομάδα που δεν απασχολεί στον ίδιο βαθμό τα συνδικάτα με τους εργαζομένους. Άρα, είναι μια ομάδα που πρέπει να μπει στο ραντάρ των συνδικάτων. Πρέπει να βρουν λύσεις και τα συνδικάτα για τους ανέργους. Όπως πρέπει να βρουν λύσεις και για πολλές κατηγορίες επισφαλών εργαζομένων αυτή τη στιγμή, όπως είναι οι εργαζόμενοι σε ετοιμότητα προς εργασία. Αναφέρθηκε ο κ. Πισαρίδης στα συμβόλαια μηδενικών ωρών απασχόλησης. Είναι μια κατάσταση διαρκούς ετοιμότητας, μεγάλης προσωρινότητας, όπως είναι η εργασία κατά παραγγελία, όπως είναι η εργασία με πληθοπορισμό. Λέω νέες έννοιες που μας απασχολούν και θα μας απασχολήσουν, όπως είναι η νομαδική εργασία, διότι η τηλεργασία αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα έχει ταυτιστεί με την κατοίκον εργασία. Αυτό είναι ένα προσωρινό φαινόμενο, ένα συγκυριακό. Στο μέλλον δεν θα μείνουμε στην κατοίκον εργασία. Η τηλεργασία και η εξαποστάσεως εργασία θα προσλάβει και άλλες μορφές, για τις οποίες αυτή τη στιγμή δεν είμαστε καν υποψιασμένοι και δεν μπορούμε να αντιληφθούμε το μέγεθος των προβλημάτων που δημιουργούν. Άρα ο συνδικαλισμός, τα συνδικάτα έχουν έναν πολύ σημαντικό ρόλο να διαδραματίσουν, αρκεί να είναι έτοιμα να τον αναλάβουν. Χρειάζεται μία άλλου τύπου προσέγγιση των θεμάτων. Και να μην ξεχνάει κανείς κανέναν από το διάλογο. Θα μου επιτρέψετε έτσι πιο δημοσιογραφικά να συμπληρώσω και γίνεται μονόλογος από όλες τις πλευρές. Με την ευθύνη όλων. Ακριβώς επειδή από την αρχή της συζήτησής μας έχουμε πει ότι χρειάζονται όλοι σε αυτό το τραπέζι να είναι συμμέτοχοι, ακριβώς γιατί αφορά όλους. Κυρία Μπουσδούκα, αν μου επιτρέπετε, καταρχάς να ξεκινήσει ο διάλογος. Δεν υπάρχει διάλογος για αυτά τα ζητήματα. Δεν υπάρχει, αλήθεια είναι αυτό. Δεν υπάρχει ενημέρωση πρώτα απ' όλα για αυτό και κυρίως ό,τι αφορά στο δημόσιο διάλογο. Και δεν είναι μόνο θέμα της κυβέρνησης για να ξεκινήσει διάλογος. Είναι ο διάλογος να ξεκινήσει και από κάτω. Η ευθύνη είναι όλων. Η ευθύνη είναι όλων με διαφορετικό τρόπο. Είναι έτοιμες, κύριε Ζαρκαδάκη, είναι προς αυτή την κατεύθυνση οι ελληνικές επιχειρήσεις, ενώ να υιοθετήσουν νέες τεχνολογίες και να διασφαλίσουν καλές δουλειές για όλους? Να σας πω με κάθε ειλικρίνεια, δεν έχω τόση μεγάλη εμπειρία με τις ελληνικές επιχειρήσεις τα τελευταία 10 χρόνια, γιατί εργάζομαι στο Λονδίνο τα τελευταία 10 χρόνια. Ωστόσο, έχω διάλογο με συναδέλφους, παλιούς φίλους και γνωστούς οι οποίοι είναι στελέχη επιχειρήσεων. Το μεγάλο πρόβλημα των ελληνικών επιχειρήσεων πάντοτε ήταν το ελληνικό κράτος. Το οποίο είναι το μεγαλύτερο εμπόδιο που έχουν οι ελληνικές επιχειρήσεις στο να είναι ανταγωνιστικές. Νομίζω ότι αν ακολουθούσαμε κάτι σαν αυτό που κάνει, ας πούμε, η Εστονία, η οποία απλοποίησε πάρα πολλά πράγματα, πολλές διαδικασίες στο πώς δημιουργείς μια εταιρεία, πώς λύνεις μια εταιρεία, πώς φορολογείται μια εταιρεία και το καθεξής. Νομίζω αυτό θα βοηθούσε τις ελληνικές εταιρείες πάρα πολύ. Πριν ακόμα φτάσουμε στη συζήτηση περί αυτοματοποίησης και όλων των υπολείπων θεμάτων που θίξαμε σήμερα.
Νόμιζα ότι άκουσα την κυρία Γιαννακούρου ότι θέλει να προσθέσει κάτι, αλλά όχι, ήταν η επιστροφή. Αλλά κυρία Γιαννακούρου, ερχόμουν σε εσάς πριν δούμε μια δεύτερη συνέντευξη μαγνητοσκοπημένη, για να δούμε λίγο, το έχετε επισημάνει και εσείς νωρίτερα αρκετές φορές και οι τρεις ενός συνομιλητές, την κοινωνική διάσταση και το κοινωνιολογικό πρίσμα όλων αυτών των αλλαγών. Θα ήθελα να σας ρωτήσω πέρα από την ευθύνη των συνδικάτων που θίξατε, πώς θα πρέπει ο μέσος εργαζόμενος, πώς θα πρέπει δηλαδή οι εργαζόμενοι και τι για την ακρίβεια να διεκδικήσουν αυτή τη στιγμή, σε αυτή την κατάσταση. Αν δεν απατώμε, ο κ. Ζαρκαδάκη, σε μια συζήτησή μας, καθώς προετοιμάζαμε τη σημερινή μας συνάντηση, είχατε αναφέρει, κυρία Ζαρκαδάκη, πόσο ψηλό είναι το ποσοστό στην Ελλάδα, διορθώστε με αν το θυμάμαι λάθος, που βλέπουν με καχυποψία της εργασίας αναφορικά με τη διείσδυση της τεχνητής νοημοσύνης και ούτω καθεξής. Εγώ πάω ένα βήμα πριν. Πόσο ενήμεροι είμαστε και αντίστοιχα κατά πόσο ξέρουμε προς τα πού να προσανατολιστούμε ως εργαζόμενοι και τι να διεκδικήσουμε. Ρωτάτε εμένα, ναι. απευθύνεστε σε εμένα. Κοιτάξτε, ενήμεροι, δεν ξέρω αυτή τη στιγμή κατά πόσο θα μπορούμε να θεωρηθούμε ότι είμαστε όλοι ενήμεροι. Η συζήτηση είναι πολύ πολύπλοκη και δεν ξέρω πόσο έχει επεκταθεί αυτή η συζήτηση στην Ελλάδα. Όπως είπα, νομίζω ότι είναι ακόμα σε αρχική μορφή, σε πρωτόλιο στάδιο και θέλουν πολύ περισσότερες εξειδικευμένες συζητήσεις για το θέμα. Καλά κάνατε και το ανοίξατε εσείς με τη σημερινή συζήτηση. Θα πρέπει στο μέλλον να υπάρξουν πολύ πιο εξειδικευμένα φόρα διαλόγου για τα θέματα αυτά. Τώρα, πώς μπορούν να προετοιμαστούν οι εργαζόμενοι. Οι εργαζόμενοι πρέπει και οι ίδιοι να καταβάλουν κάποιες προσπάθειες να παραμείνουν στην αγορά εργασίας μέσω της ειδίκευσης, επανειδίκευσης. Και νομίζω το κρίσιμο αυτή τη στιγμή ως αντικείμενο διαπραγμάτευσης είναι να εξασφαλιστούν αξιοπρεπείς και ασφαλείς θέσεις εργασίας, συνθήκες εργασίας. Θεωρώ ότι το θέμα της ασφάλειας της εργασίας αυτή τη στιγμή έχει μπει στην κορυφή της ατζέντας μετά την πανδημία. Και όταν λέμε ασφαλής εργασία, καταρχάς εννοούμε θέσεις εργασίας που δεν μας εκθέτουν σε κινδύνους υγειονομικούς, γιατί φάνηκε ότι, εδώ επιτρέπω μια παρένθεση, πολλά από αυτά τα επαγγέλματα της πρώτης γραμμής, των οποίων αναγνωρίσαμε κάπως καθυστερημένα την αξία, είναι και αυτά τα οποία εκθέτουν περισσότερο τους εργαζομένους σε κινδύνους υγειονομικούς. Διότι οι εργαζόμενοι που απασχολούνται σε τέτοιες θέσεις πρώτης γραμμής ή τα στοιχειώδεις υπηρεσίες ή ουσιώδεις υπηρεσίες είναι αυτοί οι οποίοι ήταν υποχρεωμένοι καθ' όλη τη διάρκεια της πανδημίας και εξακολουθούν να είναι, να βγαίνουν καθημερινά από το σπίτι τους, να εκτίθενται σε μέσα μεταφοράς, να πηγαίνουν σε εργασίες οι οποίες δεν είναι απαραίτητος, δεν εξασφαλίζουν την υγεία και την ασφάλεια, συνθήκες υγείας και ασφάλειας. Αντίθετα, οι εργαζόμενοι που μπόρεσαν να μείνουν στο σπίτι τους και να τηλεεργαστούν, είναι αυτοί οι οποίοι ήταν οι πιο προστατευμένοι και ήταν και αυτοί οι οποίοι ίσως ήταν και οι πιο ομορφωμένοι, είχαν περισσότερες δυνατότητες λόγω της φύσης και το είδος της εργασίας που ασκούσαν. Το θέμα λοιπόν της ασφάλειας της εργασίας, το οποίο συνδέεται με την ποιότητα της εργασίας. Θεωρώ ότι και η ποιότητα της εργασίας αυτή τη στιγμή έχει τοποθετηθεί πολύ ψηλά στην συζήτηση. Ασφάλεια, ποιότητα της εργασίας είναι δύο θέματα που θα μας απασχολήσουν και τα οποία συνδέονται και με την προστασία της υγείας του εργαζομένου. Αυτή τη στιγμή οι νέες μορφές εργασίας, ειδικά η εξαποστάσεως εργασία, όπως έχει εκδηλωθεί με τη τηλεεργασία, έχει θέσει πολλά ζητήματα προστασίας υγείας και ασφάλειας. Και η νομοθεσία μας δεν είναι έτοιμη να απαντήσει σε όλα τα θέματα αυτά, ειδικά όταν η εργασία ασκείται από το σπίτι. Ένα λοιπόν θέμα διαλόγου είναι να βελτιωθεί η νομοθεσία στο πεδίο της υγείας και της ασφάλειας. Επίσης, στην παροχή αξιοπρεπών όρων εργασίας, και αυτό συνδέεται και με το επίπεδο των αμοιβών. Δεν νοείται αξιοπρεπής εργασία αν δεν υπάρχει ικανοποιητική αμοιβή για τον εργαζόμενο για αυτό που παράγει. Άρα, το θέμα του ποιο ακριβώς θα είναι το ύψος των μισθών είναι ένα θέμα που αποτελεί παραδοσιακά στην Ελλάδα αντικείμενο συλλογικών διαπραγματεύσεων, ειδικά σε κλαδικό επίπεδο. Αυτή τη στιγμή, βέβαια, υπάρχει και ο κατώτατος μισθός, ο νομοθετημένος κατώτατος μισθός, ο οποίος θα απασχολήσει σε κάποιο μελλοντικό διάστημα τη συζήτηση. Και στην Ελλάδα δηλαδή, θα ανοίξει συζήτηση για τον κατώτατο μισθό. Σε κάθε περίπτωση όμως, σε κλαδικό επίπεδο, οι μισθοί στην Ελλάδα καθορίζονται κυρίως σε κλαδικό επίπεδο. Υπάρχει λοιπόν σημαντικό εύρος
για διάλογο μεταξύ εργοδοτών και συνδικαλιστικών οργανώσεων, προκειμένου να αντιμετωπιστεί αυτό το θέμα της αξιοπρεπούς εργασίας και της ασφαλούς εργασίας ταυτόχρονα. Πάμε να δούμε τις κοινωνιολογικές προεκτάσεις όλων αυτών των αλλαγών στην εργασία. Συναντήσαμε, όπως είπα και νωρίτερα, την καθηγήτρια κοινωνιολογίας, το τμήμα κοινωνιολογίας του Παντίου Πανεπιστημίου, Χριστιάνα Κωνσταντοπούλου. Να παρακολουθήσουμε όσα μας είπε. Σας ευχαριστούμε πολύ και πάλι για την ανταπόκρισή σας στο κάλεσμά μας και για το χρόνο σας για ένα θέμα που μας αφορά κυριολεκτικά όλους, είτε είμαστε εργαζόμενοι είτε έχουμε εργαζόμενους στα σπίτια μας και στην καθημερινότητά μας. Τις τελευταίες δεκαετίες βλέπουμε πώς έχει αλλάξει ριζικά τόσο ο τρόπος που εργαζόμαστε, όσο κατ' επέκταση και ο τρόπος που ζούμε. Η τεχνολογία διεισδύει όλο και περισσότερο στις ζωές μας και στην καθημερινότητά μας. Και το πρώτο ερώτημα είναι πώς έχει αλλάξει η έννοια αλλά και η φύση της εργασίας. Πώς έχει αλλάξει δηλαδή εν γέννη αυτό που ονομάζουμε εργασιακή εμπειρία. Όντως, τις τελευταίες δεκαετίες βιώνουμε μια δραματική εξέλιξη μέσα εισαγωγικά στον χώρο της εργασίας και αυτό έχει ως άμεση επίπτωση το ότι η κατοχυρωμένη 8ωρη εργασία, την οποία γνωρίζαμε μέχρι πρότινος, και όταν λέμε κατοχυρωμένη εννοούμε φυσικά με πληρωμένες αργίες και τις διακοπές, και που είχε επιτρέψει στους εργαζόμενους να έχουν πρόσβαση στην ευημερία και στην ύπαρξη ελεύθερου χρόνου, φαίνεται ότι πλέον δεν αποτελεί τον κανόνα. Υπάρχει έτσι μια σταδιακή μετάβαση, και αυτό το θεωρώ αρκετά σημαντικό, από την κατάσταση σχέσης εργασίας που ίσχυε μέχρι πρότινος, σε ένα κυρίαρχο καθεστώς, θα το λέγαμε σύμβασης έργου, το οποίο έχει ως επιπτώσεις άμεσες πρώτη την εφήμερη σχέση εργαζόμενου-εργοδότη, την αυξημένη ανασφάλεια και την περιστασιακή εμπλοκή των εργαζομένων στον χώρο της εργασίας τους. Δηλαδή, είτε είναι αυτό μια επιχείρηση είτε ένα ίδρυμα, υπάρχει μια απεμπλοκή. Δεν αισθάνονται ότι ταυτίζονται με αυτό. Ήθελα να επιμείνω σε κάτι άλλο, το οποίο έχει να κάνει με τη συνέργεια, αυτό που λένε συνέργεια ανθρώπου-μηχανής. Για να υπάρξει συνέργεια με τη μηχανή, θα πρέπει ο άνθρωπος να υπακούσει αναγκαστικά στον προγραμματισμό της μηχανής. Αυτό ουσιαστικά τι σημαίνει? Ότι δεν υπάρχει δυνατότητα διαφορετικής σύλληψης ή εκτέλεσης του απαιτούμενου έργου. Οδηγεί δηλαδή στη μονοδιάστατη σκέψη. Αυτό που είχε πει χρόνια πριν ο Μαρκούζε, έτσι το γνωρίζετε. Ακούγοντάς σας και θέλοντας να κάνω τον αντίλογο, αναφορικά με τη συνέργεια των ανθρώπων με τα ρομπότ, οι μηχανές θα μας βοηθήσουν. Θα μας βοηθήσουν να εξοικονομήσουμε χρόνο στο να κάνουν εργασίες τις οποίες ήδη κάνουμε, να καθοδηγήσουμε εμείς τις μηχανές να τις κάνουν, έτσι ώστε εμείς να αξιοποιήσουμε στο επόμενο βήμα όλη μας την ενέργεια και τη γνώση, έτσι ώστε να επέλθει και η εξέλιξη. Εννοείται ότι ο άνθρωπος οδηγεί τη μηχανή, δεν οδηγεί σε αυτές τις αλλαγές η μηχανή. Απλά το σύστημα της πληροφορικής που βοηθάει όλη αυτή τη τεχνητή νοημοσύνη και τον τρόπο με τον οποίο οργανωνόμαστε εργασιακά, ακολουθεί την κυρίαρχη λογική του καπιταλιστικού συστήματος. Αν συμφέρει ένα σύστημα να χρησιμοποιεί μηχανές και να φεύγουν οι άνθρωποι, αυτό δεν σημαίνει ότι χρησιμοποιεί οποιοδήποτε άνθρωπος τη μηχανή. Εντάξει, ακολουθεί την λογική του κυρίαρχου συστήματος, του οικονομικού συστήματος. Εκεί θέλω να καταλήξω. Πολλοί κόσμοι θεωρεί ότι είναι θέμα της μηχανής και γίνεται αυτό το transfer, αυτή η μεταβίβαση των κοινωνικών ευθυνών στο μηχανικό κόσμο. Το δεύτερο σημείο που θα ήθελα να σταθώ λίγο παραπάνω από όσα μας είπατε έχει να κάνει με τους νεότερους και την επικοινωνία που έχουν μέσω των social media, κυρίως χρησιμοποιώντας την τεχνολογία. Μήπως τελικά η δική μας γενιά, η προηγούμενη γενιά δεν μπορεί να κατανοήσει απόλυτα, άρα και γι' αυτό επικρίνει περισσότερο αυτή την εξοικείωση με την τεχνολογία. Όμως, μήπως τελικά αυτή η γενιά έρθει πιο προετοιμασμένη και με πολύ καλύτερη, βαθύτερη γνώση στην τεχνολογία, άρα και πιο, αν θέλετε, καλά εκπαιδευμένη? Η εξοικείωση με την τεχνολογία είναι πάρα πολύ καλή. Εκείνο που εννοώ, που εμένα ως κοινωνιολόγο με φοβίζει, είναι η εικονική κοινωνικότητα. Δηλαδή, η μεταβίβαση της κοινωνικής διασύνδεσης σε εικονικό επίπεδο. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι ξέρετε, ο άνθρωπος έχει μια υλικότητα.
Πρέπει να φάμε, πρέπει να κάνουμε διάφορα πράγματα τα οποία δεν κάνει η τεχνολογία. Αυτόματα μεταβιβάζοντας όλη την ανθρώπινη υπόσταση στον τεχνικό παράγοντα, χάνουμε πάρα πολλά πράγματα από την ουσία σχέσεων, παραδείγματος χάρη. Επιστρέφω στη συζήτησή μας και στα όσα έφερε η πανδημία. Η πανδημία λοιπόν έφερε με το καλημέρα σας, που μόνο καλή δεν ήταν η μέρα, την τηλεεργασία. Μια εξέλιξη που εκτιμάται από πολλούς ότι ήρθε και θα μείνει και μετά το πέρας της πανδημίας. Θα ήθελα να μας εξηγήσετε ποια είναι η αξία και αν υπάρχει αξία του εργασιακού χώρου. Πώς μπορεί δηλαδή να προσαρμοστεί και αν μπορεί να προσαρμοστεί στην εικονική πραγματικότητα. Λέει ότι η τηλεεργασία οδηγεί σε μια απελευθέρωση του εργαζόμενου με την έννοια ότι δεν είναι υποχρεωμένος να πάει να καθίσει ένα οκτάωρο στην εργασία του. Θα μπορούσε να κάνει την ίδια εργασία με λιγότερο χρόνο από το σπίτι του. Όμως η ουσία όλου αυτού του θέματος είναι ότι αν δεν αντισταθμιστεί με κάποια διαφορετική εργασιακή οργάνωση, θα φέρει μεγαλύτερη εκμετάλλευση και θα υπάρχει ακύρωση κάθε έννοιας κατοχύρωσης. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για το καθεστώς το εργασιακό που μπορεί να ισχύει. Δεν μπορεί να υπάρχει τηλεργασία η οποία θα καταλήξει να είναι η μια απασχόληση και τελικά να είναι μόνο σύμβαση έργου. Δηλαδή, δομική αλλαγή σε σχέση με το εργασιακό σύστημα και βέβαια δομική αλλαγή και σε σχέση με τον ελεύθερο χρόνο. Πέρα, ξαναλέω, από την ατομική μας ευθύνη, ζούμε και σε κοινωνίες που εκτιμούν την αξία του ελεύθερου χρόνου. Να πω καταρχήν ότι ο ελεύθερος χρόνος, έτσι όπως τον γνωρίσαμε οι παλαιότεροι, έτσι δεν λέω για τους νεότερους πώς τον βιώνουν, είναι ένα προϊόν της βιομηχανικής κοινωνίας, της όριμης μάλλον βιομηχανικής κοινωνίας, δηλαδή χοντρικά. Από το 1950 έως τα μέσα της δεκαετίας του 80 είναι η χρυσή εποχή του ελεύθερου χρόνου, έτσι ονομάστηκε, και πρόκειται για μια πολιτιστική επανάσταση που οδήγησε στον πολιτισμό της σχόλης, όπως τον ονόμασε ο Γάλλος κοινωνιολόγος Geoffroy du Mastier. Σημαίνει ότι μεγάλες μάζες των εργαζομένων απέκτησαν πρόσβαση σε πολιτιστικά αγαθά μέσω της μαζικής κουλτούρας και κατανάλωσης. Και έτσι η διασκέδαση άρχισε σιγά σιγά να επιβάλλει τις αξίες της. Έτσι η χαλαρότητα και η διασκέδαση έπαιξαν να θεωρούνται τεμπελιά. Όμως για να υπάρξει ελεύθερος χρόνος πρέπει πάνω απ' όλα να μπορεί να εργάζεται κάποιος. Άρα είναι συνδεδεμένος με την εργασία και με την αμοιβόμενη εργασία και την ασφάλειά της. Επομένως, ανεργία ή μερική απασχόληση, που πολλές φορές είναι τα συμπτώματα της τηλεργασίας, χωρίς κατοχύρωση δικαιωμάτων, σημαίνει μια σημαντική ανισότητα και ως προς τον ελεύθερο χρόνο που έχει την αξία του, την παρεΐστηκε αυτή που είπατε προηγουμένως. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Κωνσταντοπούλου. Λοιπόν, η κυρία Χριστιανά Κωνσταντοπούλου, καθηγήτρια κοινωνιολογίας στο Πάντιο Πανεπιστήμιο. Νομίζω όλοι κάπου βρήκαμε εμάς ή τους διπλανούς μας σε όσα μας περιέγραψε για τις κοινωνιολογικές προεκτάσεις των όσων συζητάμε σήμερα. Από τα ερωτήματα που μας έχουν έρθει, ένα τελευταίο προς εσάς, κύριε Πισαρίδη. Μας ρωτούν και ρωτούν εσάς για την ακρίβεια τους ομιλητές, εάν μπορούν τα κράτη να ρυθμίσουν τη νέα εργασία χωρίς να ρυθμίσουν την τεχνολογία. Και αν όχι, τι άποψη έχετε περί κανονιστικών πλαισίων για τη διακυβέρνηση της τεχνολογίας. Να σας πω, όταν λέμε να ρυθμίσουν την τεχνολογία, δεν μπορώ να σκεφτώ ακριβώς τι σημαίνει. Δηλαδή, πώς να ρυθμίσουν την τεχνολογία. Η τεχνολογία βγαίνει από την ανθρώπινη σκέψη, εφαρμόζεται από μια εταιρεία αν αυξάνει την παραγωγικότητά της και πώς θα την χρησιμοποιήσει η εταιρεία είναι κάτι που, όπως είπαμε, πρέπει να γίνει κάποιος διάλογος με τους αντιπροσώπους των εργαζομένων, των εργοδοτών και της κυβέρνησης. Τώρα, αυτό που πιστεύω στη ρύθμιση είναι όχι η τεχνολογία αυτό καθ' αυτό, αλλά πώς αλλάζει η φύση της εργασίας εξαιτίας αυτού. Δηλαδή, όταν έχουμε τα μεγάλα data, τα μεγάλα στοιχεία, τα μεγάλα δεδομένα, υπάρχει κίνδυνος να χάσουμε την το privacy, την ιδιωτικότητα. Ναι, την ιδιωτικότητα. Αυτό πρέπει να ρυθμίσει
κυβέρνηση πρώτο, γιατί τι άνθρωποι είμαστε και ποια δεδομένα δικά μας θέλουμε να πάρουν κάποιοι άλλοι, είναι κάτι για το οποίο αισθάνονται πολύ δυνατά, ας πούμε, γενικά ο κόσμος. Δεν είμαστε όπως χώρες σαν την Κίνα που τα δίνουν έτσι εύκολα αμέσως στην κυβέρνηση. Και υπάρχει το GDPR της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά αυτό είναι μόνο μια αρχή. Μετά είναι ρύθμιση της ώρας εργασίας, τι πρόνοια γίνεται από τον εργοδότη για μετεκπαίδευση που, όπως έχουμε πει, είναι απαραίτητη και πρέπει να υποστηρίζεται από την κυβέρνηση. Είναι οι συντάξεις, το Σύνταγμα Συντάξεων Ασφάλειας και σε αυτούς που χάνουν εργασία θα πρέπει αυτά όλα να ρυθμίζονται από την κυβέρνηση. Δηλαδή βλέπω ένα κράτος αυτό που ξεκινήσανε η Ολλανδία και η Δανία και λέγεται το flexicurity, που δίνει ευελιξία στην επιχείρηση να χρησιμοποιήσει την τεχνολογία όπως πιστεύει είναι πιο καλό για αυτά που κάνει. Αλλά η κυβέρνηση στέκεται από πίσω, στέκεται μακριά και βλέπει πώς να εξασφαλίσει κάποια ασφάλεια, καλή χρήση του ανθρώπου από τον εργοδότη και ένα καλό σύστημα και μετά μορφή συντάξεων και επιδομάτων και γενικά με υποστήριξη του επίπεδου ζωής. Το επόμενο ερώτημα, το οποίο και βλέπουμε ήδη, κύριε Ζαρκαδάκη, προς εσάς, η ιδιοκτησία της τεχνητής νοημοσύνης και του ελέγχου στις πλατφόρμες αυτοματοποίησης δεν είναι ομαλά κατανεμημένη παγκοσμίως, ούτε σε όλα τα στρώματα της κοινωνίας. Τα βιομηχανικά και πνευματικά δικαιώματα διονύζουν τις ανισότητες, τις επιπτώσεις της τεχνολογίας. Μήπως τα ανοιχτά δεδομένα, ο ανοιχτός κώδικας και η ανοιχτή τεχνητή νοημοσύνη πρέπει να θεσμοθετηθούν και καθιερωθούν ως περισσότερο κοινωνικά υπεύθυνες τεχνολογίες? Θα ήθελα να απαντήσω αυτό το ερώτημα και να το σπρώξω λίγο περισσότερο, να το ανοίξω λίγο περισσότερο. Νομίζω καταρχήν ναι, τα ανοιχτά συστήματα παίζουν ένα πολύ μεγάλο ρόλο στο πώς θα ανακατανεμηθεί ο τεράστιος πλούτος που δημιουργεί από τα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης και αυτό τα οποία θα κάνουν τα συστήματα αυτά. Αλλά πρέπει να δώσουμε βάση επίσης και στα δεδομένα. Ξέρετε, μέχρι τώρα η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι περισσότεροι από εμάς στην Ευρώπη βλέπουμε τα δεδομένα τα προσωπικά δεδομένα, τα οποία έχουν και τη μεγαλύτερη αξία, ως κάτι το οποίο πρέπει να προστατεύουμε με νομοθεσία, ώστε να μην θίγεται η ιδιωτικότητα. Το οποίο είναι πολύ σωστό. Αλλά υπάρχει και κάτι άλλο για τα δεδομένα, το οποίο δεν του έχουμε δώσει, θεωρώ, επαρκή προσοχή. Τα δεδομένα είναι ένας κοινός πόρος, ο οποίος ουσιαστικά είναι σαν το πετρέλαιο που είχαν οι Νορβηγοί πιο πριν που μίλησα, που έχουν ένα κοινό πόρο όλο αυτό το έθνος και μπορεί να το χρησιμοποιήσει να χρηματοδοτήσει ένα UBI. Έναν αντίστοιχο πόρο έχουμε και εμείς και στην Ελλάδα και στα άλλα κράτη. Και αυτά είναι τα δεδομένα μας. Οπότε νομίζω ότι ένας τρόπος, και τον αναλύω αυτόν τον τρόπο αρκετά στο καινούριο μου βιβλίο, είναι να δούμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε κοινές δεξαμενές δεδομένων, οι οποίες να ρυθμίζονται και να ελέγχονται από κάποιους προς όφελος των πολιτών. Οπότε, αν ας πούμε για παράδειγμα εσείς η Google, η Apple ή μια νεοφυής εταιρεία που θέλει να αναπτύξει κάτι, να έρχεσαι σε αυτή τη δεξαμενή δεδομένων, ένας όρος που χρησιμοποιείται είναι data trust, έτσι, και να συμβάλλεσαι με αυτό το data trust, να μπορείς να χρησιμοποιήσεις αυτά τα δεδομένα φυσικά, οπότε να αναπτυχθεί η καινοτομία, αλλά η αξία που θα παράξεις μετά ως εταιρεία, πουλώντας αυτό το προϊόν, κάποιο μέρος από αυτές τις αξίες θα έρχεται πίσω σε αυτό το data trust, αυτή τη δεξαμενή δεδομένων. Και μιλάμε για δισεκατομμύρια δολάρια. Δεν μιλάμε δηλαδή για κάτι το οποίο είναι, ας πούμε, κάτι το οποίο είναι πολύ, πολύ μικρό. Νομίζω ότι εκεί βρίσκεται ένας χώρος στον οποίο θα πρέπει να σκεφτούμε όλοι πολύ περισσότερο στο πώς θα μπορούσαμε να τον εκμεταλλευτούμε και πώς θα μπορέσουμε να τον διευθύνουμε, να τον κυβερνήσουμε, αν θέλετε, με έναν δημοκρατικό τρόπο, ώστε να μπορέσουμε να έχουμε ένα καλύτερο μέλλον σε μια εποχή που η εργασία θα είναι περιστασιακή και όλα τα υπόλοιπα που συζητήσαμε σήμερα. Μάλιστα. Να δούμε σε αυτό το σημείο ένα πολύ σύντομο βίντεο. Ο Άντριου Ζόλι
θα μας μιλήσει. Είπα και νωρίτερα ότι Humanity and AI, η ανθρωπότητα και τεχνητή νοημοσύνη θα απασχολήσουν το συνέδριο αλλά και το φεστιβάλ του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος τον Ιούνιο του 2021 και συγκεκριμένα 24 και 25 Ιουνίου. Κατά τη διάρκεια διεξαγωγής του συνεδρίου θα έχουμε τη δυνατότητα να ακούσουμε και να παρακολουθήσουμε συζητήσεις και προσεγγίσεις συνολικά γύρω από το θέμα της τεχνητής νοημοσύνης, πάντα όμως με επίκεντρο τον άνθρωπο. Από εκεί άλλωστε ξεκινάει και υποτίθεται και ουσιαστικά σήμερα μας εξηγήσατε και πώς το σκεπτικό είναι να βοηθήσει και να εξελίξει τον άνθρωπο. Ευχή όλων βέβαια να επιτευχθούν οι χρυσές τομές και οι λεπτές ισορροπίες να διατηρηθούν, τις οποίες αναφέρατε λεπτομερώς. Ο Άντριου είναι σύμβουλος του συνεδρίου του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Να παρακολουθήσουμε το μήνυμά του. The future of work is not about one thing. It's about many things. In part, it's about new technologies and how they will enhance people's labors, even while certain jobs may disappear altogether, and how societies will shift as a result. But work is not just about technology. It's also a reflection of our humanity. If we are lucky, our work gives our lives meaning, dignity, purpose, and a developing sense of self-mastery and self-expression. It helps us value each other and ourselves. Now we are living through a new industrial revolution, one shaped by digital technology, automation, and AI, and the choices we will make about them. We will explore the theme of your dialogue, The Future of Work, at the 2021 Nostos Festival and Conference next June, which will be focused on humanity and AI. We invite you all to join us. Thank you. 24 και 25 Ιουνίου, λοιπόν, ανθρωπότητα και τεχνητή νοημοσύνη. Ένα από τα ζητήματα που θα ακούσουμε και θα συζητηθούν είναι και αυτό βεβαίως που έχει να κάνει με το μέλλον της εργασίας. Αν μου επιτρέπετε έτσι, μιας και φτάσαμε και στο τέλος της σημερινής μας συζήτησης, μια ερώτηση λίγο πιο προσωπική, αλλά που δεν αγγίζει νομίζω τα προσωπικά δεδομένα και την ευαισθησία αυτών. Εργάζεστε και οι τρεις από το σπίτι, έχω καταλάβει, έχω αντιληφθεί σωστά? Ναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους και όλες που μας έχετε στείλει πραγματικά δεκάδες μηνύματα. Είναι αναρρύθμιτα τα μηνύματα τα οποία έχουμε λάβει. Ελπίζω να έχουμε θίξει τα περισσότερα των σημείων τα οποία ρωτάτε ή σχολιάζετε. Νομίζω ότι είναι σχεδόν βέβαιο ότι θα επανέλθουμε στο θέμα, το μέλλον της εργασίας. Ούτως ή άλλως είπα, ο Ιούνιος είναι μπροστά μας, αλλά και μέχρι τότε, ανάλογα και με τα νεότερα δεδομένα, έτσι όπως διαμορφώνονται στις συνθήκες εργασίας, πολύ πιθανό να ξανασυναντηθούμε και φυσικά να ανοίξουμε αυτή τη συζήτηση και με περισσότερες τοποθετήσεις και με περισσότερες ερωτήσεις, ενδεχομένως και πιο διευκρινιστικές. Το ζητούμενο για εμάς ήταν να επιχειρήσουμε να κάνουμε την έναρξη αυτής της συζήτησης σε δημόσιο επίπεδο, αντιλαμβανόμενοι ότι πραγματικά δεν έχουμε κυρίως καταλάβει για να μπορέσουμε να αναλογιστούμε τα θετικά, τα αρνητικά και τις εντονότατες ανησυχίες που υπάρχουν αναφορικά με το μέλλον της εργασίας. Κύριε καθηγητά, κύριε Πισαρίδη, σας ευχαριστούμε θερμά. Κυρία Γιαννακούρου, ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσάς. Κυρία Τσαρκαδάκη, ευχαριστούμε πολύ για ακόμα μια φορά που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμα των διαλόγων. Ελπίζω να τα ξαναπούμε σύντομα και να έχει φτάσει η ανθρωπότητα. Αυτό είναι τώρα πολύ αισιόδοξο, αλλά ας μου επιτραπεί, γιατί τη χρειαζόμαστε λίγη αισιοδοξία στις μέρες μας, αρκεί να είναι ρεαλιστική. Ας έχουμε πλησιάσει λίγο πιο κοντά στη γνώση. Δεν ξέρω αν θα πετύχει η ανθρωπότητα το στίχημα να φέρει στο ισοζύγιο που επιθυμεί τη συνεργασία της με τις μηχανές, αλλά τουλάχιστον την επόμενη φορά που θα ξανανοίξουμε αυτή τη συζήτηση να είμαστε όλοι λίγο περισσότερο ενημερωμένοι και καλά γνωρίζοντες γύρω από το τι μέλη γενέστε. Σας ευχαριστούμε θερμά. Ευχαριστούμε και εμείς.